Γεια σας. Γεια σας. Σήμερα έχουμε πολύ μεγάλη παρέα και βέβαια όσο πλησιάζουν οι εκλογές, οι παρέες θα μεγαλώνουν. Αυτό δεν έχει τεράστιο ενδιαφέρον, διότι αντιλαμβάνομαι ότι οι υποψηφοί των διαφόρων δήμων κομμάτων, έτσι δεν, εάν δεν μπουν σημαντικά πράγματα, θα σας στενοχωρήσουν και θα πλήξετε. Και προκειμένου να σας χάσω από αυτήν εδώ την ωραία συντροφιά της ζούγκλας, ετοίμασα ενδιαφέροντα ρεπορτάζ, βάσει των οποίων θα απαντήσουν οι προσκεκλημένοι και αντί να μιλάμε για τα δημοτικά προγράμματα, θα δούμε το χαρακτήρα και την προσωπικότητα των υποψηφίων. Έτσι, θα αρχίσω από τον κύριο Καναβό Θανάση, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο Μαρκόπουλου στη Μεσογεία. Με τη δύναμη ελπίδας. Αν αρχίσουμε να μιλάμε εδώ για τον Μαρκόπουλο, λάγκηξαν. Θα φύγουμε όλοι δυστυχώς. Καλησπέρα σας. Έχει ωραία κρασιά, έχει ωραία γούστα, έτσι λένε. Έχει πολύ ωραία πράγματα. Ναι, ευτυχώς. Έχει ωραίος μεζέδης, αλλά έχει και κουλτούρα, έχει απ' όλα. Έχει πράγματα πολιτισμικά που δυστυχώς δεν αναδεικνύονται. Ευελπιστούμε ότι θα καταφέρουμε να κάνουμε πολλά πράγματα και στο κομμάτι αυτό. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Α, δεν θέλω τέτοια. Τι με ευχαριστήσετε, γιατί. Όλο κάτι τέτοια λέτε και πηγαίνετε μετά στα κανάλια και σας τα παίρνουν κανονικότατα και σας εκβιάζουν να πληρώσετε διάφορα ποσά προκειμένου να σας παρουσιάσουν. Ισχύει αυτό που λέτε. Λέω ψέματα. Όχι, ισχύει απόλυτα. Εμένα δεν θα με ευχαριστείτε γιατί δεν έχουμε δουν ελαβήν τέτοιο. Όχι, είναι ξεκάθαρο. Σας καλούμε με την πολιτική σας ιδιότητα και εμείς με τη δημοσιογραφική. Απλά θα ήθελα να καταθέσω ότι είναι η πρώτη φορά που εμφανίζομαι στο γυαλί, να το πω έτσι. Με, ό,τι σιγά, και να σημαίνει αυτό. Σας στο σπίτι σας. Ό,τι και να σημαίνει αυτό. Η πρώτη φορά είναι η καλύτερη. Το ελπίζω. Μετά αρχίζουν τα βάσανα. Το ελπίζω. Μετά έτσι και σας αρέσει πολύ η κούγιας, η άδωνης θα γίνεται. Γι' αυτό να προσέξετε. Θα προσπαθήσω να το αποφύγω. Ηλίας Κωνσταντίνου, πτυχιούχος χειριστής πολιτικής αεροπορίας, πιλότος. Καλησπέρα. Πιλότος, ο πιλότος, έχουμε και πιλότους σήμερα και θα μιλήσουμε για αυτό το μυστήριο του αεροπλάνου που χάθηκε. Περισσότερη αγωνία έχουν εκείνοι, να ξέρετε, από τους επιβάτες. Ισχύει. Εγώ έτσι κι αλλιώς έπεσα μια μισή φορά με αεροπλάνο, οπότε δεν είμαι καλός πελάτης. Ταξιδεύω μόνο για μεγάλη ανάγκη. Δεν σας γουστάρω καθόλου. Γιατί στο τρένο κρατιέσαι, στο πλοίο κολυμπάς, στο αεροπλάνο είσαι σαν μα, μην πω τίποτα άλλο και περιμένεις να πέσεις. Επειδή το ζεις αυτό, δεν θέλω να μου ξανασυμβεί. Λοιπόν, καλό ταξίδι, να περνάτε καλά εκεί που πάτε. Να είστε καλά. Σάμα Γιώργος, μηχανικός αεροναυτικών μελετών, Γενικός Γραμματέας των Πτυχιούχων Μηχανικών Αεροσκαφών Ελλάδας. Καλησπέρα κύριε Τριανταφυλόπουλε. Να πούμε πάλι ότι είστε μισός Κερκυραίος και μισός Λιβανέζος, ναι. Θυμάμαι σωστά. Ναι, μια χαρά. Την προηγούμενη εκπομπή για το ΣΑΜΑ, να μην παραξενεύονται, και Γιώργος Τσουνής, υπεύθυνος Κακιστικής Ακαδημίας Χαλκίδες. Καλησπέρα κύριε Τριανταφυλόπουλε. Και υπεύθυνος για τα μαθήματα σκακιού στις φυλακές ανηλίκων του Αυλώνα. Αυτό είπαμε είναι το χόμπι μας. Αυτός ο κύριος είπε μια κουβέντα την προηγούμενη φορά, ότι μαζί με όλα τα άλλα τις θυμμένες εκπομπές του αρχηγού του πολιτικού κόμματος στο ποτάμι, του κυρίου Σταύρου Θεοδωράκη, που έστεινε τις εκπομπές με τους κρατούμενους να διηγούνται παραμύθια που δεν συνέβησαν ποτέ, πέταξε και μια κουβεντούλα έτσι πονηρή. Λέει, έγινε και μια έκθεση με τα έργα των φυλακισμένων και δεν ξέρουμε πού πήγαν τα λεφτά. Τι ήταν να το πει, τ' άρπαξα εγώ, το πήγα βόλτα και ανακάλυψα απίστευτα πράγματα. Ότι πούλησαν τους πίνακες και τις φωτογραφίες από τους φυλακισμένους, πήραν λεφτά από πολιτικά πρόσωπα και καλλιτέχνες. Μεταξύ αυτών ήταν ο κύριος Καστανίδης, υπουργός δικαιοσύνης τότε, τον οποίο ανακαλύψαμε εμείς και μου λέει, σε παρακαλώ μην αναφέρεις το όνομά μου, θα νομίσουν ότι σε βάζω εγώ και δεν θέλω καμία σχέση με αυτά. Λέω, όχι φίλε, αγόρασε πίνακα, ήσουν μάρτυρας εσύ. Αυτός μου το παρήγγειλε δύο πίνακες. Θυμάται, όντως δύο. Ναι. Ήσταν είσαι, τραγουδίστρια. Τα λεφτά δεν τα πήρε το Ίδρυμα. Δεν τα πήραν οι φυλακές, τα πήρε ο πρόεδρος του κόμματος. Αυτό να ψηφίσετε, ρε. Θα πάτε μπροστά. Άμα ξέρει να τα οικονομάει έτσι, είναι σίγουρο ότι θα λύσει το πρόβλημα της Ελλάδος. Χρέη, έχουμε και ελλείμματα. Ακούτε τι έγινε. Ο κύριος Θεοδωράκης έκανε έκθεση με τις φωτογραφίες και τους πίνακες των φυλακισμένων, πήρε τα λεφτά από τους επίσημους στο Ευγενίδιο Ίδρυμα και δεν τα απέδωσε ούτε στις φυλακές ούτε στο Ίδρυμα. Αν μου επιτρέπετε μια διόρθωση. Κάντε, δεν το πιστεύετε. Όχι, μη χειρότερα. Τι μη χειρότερα. Εσείς πήρατε τα λεφτά από όλους τους Έλληνες. Και πήρε ο Θεοδωράκης από τους πίνακες και σας πείραξε. Εσείς προσωπικά δεν πήρατε. Αυτοί που καμαρώνατε και τρέχατε εξωπίσω τους. Αυτοί που μας χρεοκοπήσαν.
τα πήραν. Δεν είναι να εμπιστεύεσαι δημοσιογράφο και πολιτικό. Καλύτερα γιατρούς και δικηγόρους κάποτε λέγαν η κατάρα ήταν να στα φάνε γιατροί και δικηγόροι. Σας τα φάγανε οι πολιτικοί με παρελκόμενα τους δημοσιογράφους και τα υπόλοιπα έτσι, κοπρόσκυλα της παρέας τους. Λοιπόν, συνέβη και αυτό. Θα το δείτε τώρα. Σήμερα ήταν μια τραχώδης ημέρα, υπό την έννοια ότι για μένα ήταν ψυχαγωγική, εντελώς διασκεδαστική. Είχα καιρό να πάω σχολείο Βελπίδων, γιατί τελευταίο καιρό δεν πατάω εκεί πέρα. Ο πιο συχνός πελάτης ήμουν εγώ και τσιγκάνι. Άμα είσαι 1500 μηνύς, όλη την ώρα πρέπει να είσαι εκεί. Είχα βαρεθεί. Κάποια στιγμή απίβδησα. Και πήγα για τα ασφαλιστικά μέτρα που κατέθεσε εναντίον μας ο κύριος Θέμος Αναστασιάδης, ο οποίος παρακαλώ ζητούσε να βγάλουμε τις φωτογραφίες από το σπίτι του στην Ελβετία, στη Ζυρίχη, και να μην αναφερθούμε πλέον στο όνομά του και στο σπίτι του. Και επικαλέστηκε τα προσωπικά δεδομένα. Και λέω, βρε άθλη, ποια προσωπικά δεδομένα, έδωσα και κάτι φωτογραφίες εκεί. Το σπίτι του Χατζηνικολάου εσύ το έβγαλες στην εφημερίδα σου, ορίστε. Και είναι στην Αθήνα, δεν είναι στην Ελβετία. Διότι κινδυνεύει, λέει, από τρομοκράτες. Μάλιστα, είπε το εξής φοβερό. Ότι Έλληνας υπουργός τον κάλεσε στο γραφείο του και του είπε, πάρ' την οικογένειά σου. Αυτά επικαλέστηκαν οι δικηγόροι του και δύο αδελφοί του. Πάρ' τα παιδιά σου και τη γυναίκα σου και φύγει στο εξωτερικό. Δεν τον βρήκα τον Έλληνα υπουργό σήμερα στο τηλέφωνο, αλλά επιφυλάσσομαι διότι πρέπει να βγει αύριο η απόφαση και δεν θέλω να πάω μακρύτερα. Ακούστε το απροσδόκητο. Ο άνθρωπος ο οποίος έβγαλε σε ερωτικές περιπτύξεις την Τζέκου γυμνή στην πρώτη σελίδα της εφημερίδας του, επικαλέστηκε τα προσωπικά δεδομένα των δημοσιογράφων που έβγαλαν την μετοίκησή του στη Ζυρίχη της Ελβετίας με διαβίωση 30.000 ευρώ το μήνα, παρακαλώ, όταν πεινάει ο ελληνικός λαός και βεβαίως είχε τεράστιο ενδιαφέρον και για τους αναγνώστες του πρώτου θέματος και για τους Έλληνες πολίτες, ότι ένας εκδότης δημοσιογράφος που τους ταΐζει με κουπόνια από τα σούπερ μάρκετ στην πρώτη σελίδα και τους δίνει και βενζίνη για να μπορούν να μετακινούνται για τις βασικές τους ανάγκες, ζει στη Ζυρίχη για λόγους ασφαλείας, διότι, όπως είπε, φοβάται την τρομοκρατία. Θα πούμε πάρα πολλά, αλλά στην επόμενη εκπομπή. Δεν είναι αυτό το θέμα μας σήμερα. Απλώς το ανέφερα, διότι ήταν μία από τις ενασχολήσεις μου τις σημερινές. Καταλάβατε, δεν μας έφταναν οι εκπομπές, δεν μας έφταναν τα προβλήματα και τα άλλα θέματα. Έπρεπε να τρέχουμε και στα δικαστήρια για τα ασφαλιστικά μέτρα του κυρίου Αναστασιάδη. Θα τρέσει για το ποτάμι τώρα, μη φοβάσαι. Βρε παλιό Πασόκε που πήγε στο ΣΥΡΙΖΑ και μου λες εμένα ότι θα τρέχω για το ποτάμι. Βρε αθεόφοβε, εσύ δεν έτρεχες για το Πασόκ που βύθισε την Ελλάδα στα χρή μαζί με τη Νέα Δημοκρατία? Δεν μου λες τώρα, άκου να δεις τώρα. Το ένα λεπτό δημοσκόπησης, ένα χιλιάρικο. Σωστά. Το ένα λεπτό σε πρωτοσέλιδο εφημερίδας, ένα χιλιάρικο. Δεν κάνω λάθος. Το ένα λεπτό σε ραδιόφωνο, 300 ευρώ. Για να πάρεις μέρος στη δημοσκόπηση, 5.000. Επειδή δεν θέλω να κάνω το σοφό Μιχελογιαννάκης, ευρέθηκε ένας συμπολίτης μας, ο οποίος ονομάζεται Περικλής Αθανασόπουλος. Εμέτρησε λοιπόν, Sky, Αντένα και Μέγα, τις παρουσιάσεις που τις οποίες έχει κάνει ο Θεοδωράκης. Έβγαλε το ποσό και είναι 596.000 και μου το έστειλε σήμερα το email και έκανα αυτή τη δουλειά για να σου τη φέρω σήμερα. Ο άνθρωπος λοιπόν έχει δώσει 596.000 νόμιμα, ένα λεπτό σε τέτοιο, ένα λεπτό όπως σας είπα τις τιμές, γι' αυτά. Εσείς δεν και ήταν ο άνθρωπος ο οποίος πήγε στο χωριό μου και είπε ότι ξέρετε, τα χρήματα τα οποία έδωσα, πρέπει αυτά τα χρήματα να τα κύριε δώσω βουλευτά, για να υπερασπίσω τη διαφάνεια. Σας παρακαλώ, κύριε βουλευτά. Έτσι. Μου, να σας πω κάτι, επιτρέψτε μου, εσείς δεν πληρώσατε ο ΣΥΡΙΖΑ? Πού, σε δημοσκοπήσεις και στα κανάλια για ένα λεπτό και τα λοιπά. Ναι. Αυτά που δεν είναι νόμιμα τα κόμματα. Αλλά αυτός όμως. Πληρώσατε. Όταν μπαίνεις σε μια δημοσκόπηση, πληρώνεις. Πριν γίνεται κόμμα. Ένα λεπτό. Πριν γίνεται κόμμα, ποιος σας χρηματοδότησε? Ένα λεπτό. Πριν ένα γίνεται, λεπτό να πάω για φορά. Είπα πληρώσαμε. Πριν γίνεται κόμμα. Είπα πληρώσαμε και πληρώνουμε. Ποιος πήγαινε στο Αλαφούζο στο γραφείο με την τσάντα? Είδες κανένα Τσίπρα να βγει και να σου πει? Είδες κανένα Τσίπρα και να βγει να σου πει ότι εγώ φέρνω την αλλαγή και τη διαφάνεια και τις ιστορίες και τα πράσινα άλογα? Ο Τσίπρας όταν φέρναν τα λεφτά στο ΣΥΡΙΖΑ, οι άλλοι ήταν μωρό.
Αυτός που ξέρω. 500 λοιπόν, 96 να ακούσουν από την εκπομπή σου. Χιλιάρικα ο κύριος Θεοδωράκης έχει δώσει μέχρι σήμερα και να αφήσει τα 4 χιλιάρικα της Κρήτης. Ο κύριος Τσίπρας, όταν οι σύντροφοί σας στο ΣΥΡΙΖΑ μάζευαν το χρήμα, το νόμιμο χρήμα εννοώ και εγώ, έτσι προσθέτω, από επιχειρηματίες και διάφορους άλλους για να στηρίξουν το κόμμα να το δημιουργήσουν, ο κύριος Τσίπρας ήταν μωρό. Δεν φταίει ο Τσίπρας γι' αυτό. Απλώς ήπια και εκείνος από το Άγιο Δισκοπότηρο του κόμματος. Όπως ήπιατε εσείς από το Άγιο Δισκοπότηρο του Πασόκ, με όλες τις αμαρτίες και το μακαρί του Γκατσιφάρα να μεταφέρει τα χρήματα από τους εφοπλιστές στο Καστρί για να βοηθήσει το κόμμα. Διαφθαρμένο, ενοχικό. Έτσι. Έτσι. Κι εγώ βλάκας που σας ψήφισα κιόλας. Έτσι. Γι' αυτό τώρα θα ψηφίσει ΣΥΡΙΖΑ, στους δρόμους και ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ. Έτσι. Εγώ κύριε έχω να ψηφίσω 5 εκλογικές αναμετρήσεις και εύχομαι να κάνω άλλες 15, αν ζήσω, για το έτσι που γίνεται με το ρυθμό που γίνονται οι εκλογές, θα ζήσω μάλλον, για να μην ξαναψηφίσω. Η αποχή είναι προς το πρώτο κόμμα, οπότε πάλι ΣΥΡΙΖΑ ψηφίσεις. Είναι πολιτική θέση. Όχι, δεν κατάλαβες. Δεν ψηφίζω αυτούς. Πάω και ψηφίζω μικρά κομματάκια. Παλιά ψήφιζα μια προλεταριακή αριστερά. Λέγοντα ένα επαναστατικό κόμμα. Τρεις και ο Κούκος. Αλλά ήξερα ότι αυτή είναι πιο αθώοι από όλους. Γιατί καμία εξουσία κατά τον Αλμπέρ Καμί δεν είναι αθώα. Μα καμία εξουσία. Ούτε δημοσιογραφική, ούτε πολιτική. Και βεβαίως επιχειρηματική και υπόλοιπη. Να πάω τώρα στους υπόλοιπους. Να τους παρουσιάσω. Γιατί αυτά που κάνετε είναι κόλπα για να κλέψετε την παράσταση, να μιλάτε πιο πολύ από τους άλλους. Τα 596 είναι κόλπα. Νότης Μαριάς, βουλευτής των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Νίκη Φούντα, βουλευτής της Δημοκρατικής Αριστεράς. Γιώργος Δαβρής, ανεξάρτητος βουλευτής, πτέραρχος, υπτάμενος, σε αναποστρατεία. Καλησπέρα σε όλους. Ποιο αεροπλάνο πετάξετε την τελευταία φορά? Ενώ της πολεμικής αεροπορίας. Φάντομ. Με τι τύπο? F4A. Φαντομάς δηλαδή. Ναι. Φαντομάς, κανονικός φαντομάς. Εντάξει, πέταξα μου όλα τα αεροπλάνα που έχει πολεμική αεροπορία. Είμαι στο κέντρο αεροπορικής τακτικής ως εκπαιδευτής και ως διοικητής και εκεί υπάρχει μια ειδική ρύθμιση που μπορούν οι εκπαιδευτές και οι διοικητές να πετάνε με όλους τους τύπους. Έχω εμπειρία σε όλους τους τύπους της πολεμικής. Τι ωραία από εκεί πάνω που φαίνονται τα πράγματα. Ούτε σκουπίδια πολιτικά, ούτε σκουπίδια βιολογικά. Γενικά δεν φαίνεται τίποτα, όλα ωραία φαίνονται. Η κυρία Στέλλα Βαρτελάτου, μέλος πολιτικής επιτροπής του ΠΑΣΟΚ και υποψήφια δημοτική σύμβουλος του Δήμου Πρεβέζης. Και εν ενεργεία. Μάλιστα. Η κυρία Αδριάννα Λεβίζου, υποψήφια δημοτική σύμβουλος Ηλίου, φιλόλογος και νομικός. Μάλιστα. Και νομικός και φιλόλογος. Θεωρητικές επιστήμες, προσπαθούμε να τα συνδυάσουμε. Και δημοτική σύμβουλος. Και δημοτική σύμβουλος. Να είστε καλά. Και η κυρία Διονυσία Μπομπόνια, υποψήφια δημοτική σύμβουλος Αχαρνών, οδοντίατρος. Οδοντίατρος. Καλησπέρα. Και δεν πλήρωσα. Μακριά και λάργα. Ευχαριστώ χρειάστε. Πολύ. Λοιπόν, αυτή είναι η παρέα μας σήμερα. Δεν ξεχάσατε. Ποιον? Δεν παρουσίασε τον Άρχοντα. Που μιλήσαμε πρώτα. Τον Άρχοντα. Για τις αμαρτίες του Θεού. Τον Άρχοντα εδώ. Τον Άρχοντα τώρα με αυτόν θα αρχίσω. Περιμένετε. Περιμένετε. Αφού πεταχτήκατε εσείς για τις δικές σας αμαρτίες, τον άφησα εκεί να πείσω. Τα 596 διάρκεια. Τι πάθαμε μετά. Να πάω σε ένα διάλειμμα. Να πάμε σε ένα διάλειμμα για να μην διακόπτουμε. Άκουγε. Ή έχουμε χρόνο ακόμα. Ωραία. Λοιπόν, ό,τι θέλω πηγαίνετε σε ένα διάλειμμα για να κερδίσουμε χρόνο. Αυτό θέλω. Για να μην διακόπτουμε το ρεπορτάζ. Τελευταίο που λέτε, άφησα τον κύριο Κοτσογεννακόπουλο, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, γιατί εντάξει, αφού τους ψάλαμε όλους, τι είπε ο κύριος Σαμαράς σήμερα? Ότι δώσαμε το πλεόνασμα στο λαό και δεν το αναδεικνύεται. Για να αρχίσουμε να αναδεικνύουμε τα πεντάρικα και τα κατοστάρικα. Υποχρέωσή ήταν να τα δώσετε.
και να αρχίσετε να δίνετε περισσότερα δηλαδή, διότι αυτά, εντάξει, το ότι είχαμε πλεόνασμα και ότι επιστράφει ένα ποσό πίσω, είναι κάτι της, αλλά είναι τόσο λίγο μπροστά σε αυτά που πήρατε. Αντί να λέτε συγγνώμη για αυτά που πήρατε, θέλετε και χειροκρότημα για τα λίγα που δώσετε, μου θυμίζει την ιστορία του Χότζα, που έβαζε ένα-ένα τα ζώα μέσα, μέχρι που δεν χώραγε κανένας και μετά άρχισε να τα βγάζει για να νιώθουν άνετα. Αυτό, κύριε Τριανταφυλόπουλε, είναι μόνον η αρχή. Μη μας απειλείτε τώρα. Δηλαδή, εγώ, το τέλος λοιπόν, ποιο είναι. Το τέλος θα είναι πάρα πολύ καλό. Θα είναι μια Ελλάδα νοικοκυρεμένη, καθαρή, με πάστρα και δυνατή. Και ήταν ανάγκη να μας πάτε πρώτα στο Σταυρό και μετά στην Κάθαρση. Δεν πήγαμε εμείς κανέναν. Η χρεοκοπία όπως προέκυψε ήταν αυτή η οποία καθιστούσε τα πράγματα αναγκαία προς μια νέα συνετή νοικοκυρεμένη διαχείριση. Δεν λέτε που δεν έχω κανένα ανεβλαβείο, θα σας βουτήξει. Πώς προέκυψε, τι είναι η χρεοκοπία, είναι αόριστη έννοια που ήρθε μόνη της. Είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη, έχει ιστορικό βάθος που θα θέλαμε οπωσδήποτε μια εκπομπή για να το εξηγήσουμε και να το μάθει ο κόσμος καθαρά πώς διαμορφώθηκε, πότε διαμορφώθηκε. Που φτάσαμε την πρώτη δεκαετία, τη δεύτερη, την τρίτη. Για να καταλήξουμε εδώ που καταλήξαμε. Από πού είναι η καταγωγή σας? Είμαι Θειώτης. Είμαι Λαμνιώτης. Λαμνιώτης. Αρβανίτες? Όχι. Καταγωγή όχι. Επειδή φαίνεσαι αξιοπρεπής άνθρωπος. Ειλικρινά σας το λέω αυτό. Όχι, τουλάχιστον έτσι. Η παρουσία σας. Σας ευχαριστώ. Επιτρέπετε να λέμε στον κόσμο παραμύθια ότι η ηλικία μας δεν ευθύνεται για την κατάντια των Ελληνόπουλων σήμερα? Δηλαδή, εμείς αυτά τα παιδιά τι θα δώσουμε, χρέη? Ο λόγος για τον οποίο το 12 είπα ασχολούμαι είναι ακριβώς επειδή θεωρώ ότι δεν φταίνε σε τίποτα τα παιδιά μου, τα παιδιά σας, τα παιδιά των συνελλήνων να υποστούν αυτά τα οποία εμείς είτε ευθυνόμασταν ατομικώς είτε όχι, εγώ έχω αυτή την άποψη, εμείς έχουμε μία ευθύνη ένα της πατρίδος. Ωραία, να ρωτήσω κάτι. Και ένα των επομένων. Να καθαρίσουμε τα εδάφη και να τα παραδώσουμε όπως πρέπει στις νεότερες γενιές. Βλέπω εδώ νέα παιδιά, νέα πρόσωπα, υπάρχει φρεσκάδα. Εκτός από πολιτικός, τι άλλη δουλειά έχετε κάνει? 27 χρόνια μάχημος δικηγόρος. Ωραία. Την οικογένεια την ταΐζατε με τη δικηγορία. Ακριβώς. Εάν εσείς φτάνετε μια μέρα να μην έχετε χρήματα να ταΐσετε την οικογένεια, να σας πετάξουν έξω από το σπίτι, να γυρνάτε στις χαρτοπαικτικές λέσχες, να επιστρέφετε μέθυσο το βράδυ στο σπίτι σας και να διαλυθεί η οικογένεια, θα βγαίνατε στην τηλεόραση ποτέ να πείτε «Η χρεοκοπία φταίει»? Θα λέγατε ότι είμαι ένα ρεμάλι, το οποίο δημιούργησε όλη αυτή την κατάσταση στην οικογένειά μου και βεβαίως δεν φταίνει σε τίποτα τα παιδιά μου και πιθανόν και η γυναίκα μου. Μάλια, πολιτικά είναι αυτά που οδήγησαν τη χώρα σε τέτοια κατάσταση. Θα κάτσω εγώ να λέω τι καλοί άνθρωποι είναι τα ρεμάλια. Το υποστήριξε κανεί. Έτσι, πολιτικά ρεμάλια εννοώ. Ναι, διότι η Ελλάδα είναι ένα σπίτι το οποίο αντί να το νοικοκυρέψουν, το άνοιξαν τρύπες και μπάζει από παντού και φτάσαμε σε σημείο να μας λιδωρεί όλος ο πλανήτης. Επειδή λοιπόν συνέβησαν αυτά, εμείς αποφασίσαμε ότι αυτά πρώτον δεν θα επιτρέψουμε να συνεχιστούν. Ένα. Δεύτερον. Και θα αρχίσει πλέον η ανακατασκευή. Ωραία. Και συμμαζέψαμε πολλά, σε λίγο και χρόνο μέσα. Εσείς ασχοληθείτε με το ποτάμι. Δεν σου επιτρέπω να πέφτεις στο λούκι της στινής δημοσιογραφίας. Το δω είναι εξαιρετικός και το λέω και εγώ ίδιος γιατί είναι φίλος μου. Της στινής δημοσιογραφίας, ένας Μάκης Τριανταφυλόπουλος, δεν σου το επιτρέπω. Τι έκανα, πια. Να μιλάς για πλεόνασμα. Εγώ περίμενα σήμερα εδώ η λέξη αυτή πλεόνασμα να μην την πει ο Καλέ μου, Μιχαήλ Γιαννάκη. Άμα μου δώσει πίσω εμένα, να μου δώσει ένα πίσω. Να μου δώσει πίσω το 1,5 δις που πήρες από τα κίνητα. Που πήραν από τα κίνητα. Να μου δώσουν τα 3 που φύγαν από τις τράπεζες. Όχι, όχι, όχι. Να πληρώσουν τα ανοιξιπρόθεσμα. Μισθούς και συντάξει μετά. Δεν είναι αυτή η κουβέντα. Λοιπόν, σας παρακαλώ. Διαφέρεις από τους άλλους. Πλεόνασμα δεν θα λέει ο Μάκης. Λοιπόν, αφήστε, αυτά είναι κόλπο τώρα για να πάρεις το λόγο. Κόλπο. Δεν πάνε άλλες εμένα για φθηνή δημοσιογραφία. Δεν τσιμπάω από τέτοια. Λοιπόν. Ενδιαφέροντα στοιχεία προέκυψαν, αγαπητοί μου φίλοι, από τη μεγάλη διαδικτυακή ψηφοφορία που
πραγματοποίησε το Ζου Γλαζιάρ από 14 μέχρι 17 Μαρτίου του 2014. Τα ερωτήματα που τέθηκαν στους πολίτες αφορούσαν από την παράσταση νίκης και την πρόθεση ψήφου σε ευρωεκλογές και βουλευτικές εκλογές μέχρι και την άποψη που έχει διαμορφωθεί σχετικά με το νέο κόμμα Το Ποτάμι του Σταύρου Θεοδωρά και την κυκλοφορία του βιβλίου του Δημήτρη Κουφοντίνα. Να δούμε το σχετικό βίντεο για να περάσουμε στα θέματα μας. Ανατροπές και μεγάλες εντυπώσεις προκάλεσε η μεγάλη διαδικτυακή ψηφοφορία του Zoogla.gr που πραγματοποιήθηκε από την Παρασκευή 14 Μαρτίου και ολοκληρώθηκε την Δευτέρα 17 Μαρτίου 2014. Στην ψηφοφορία συμμετείχαν 1.441 πολίτες, ενώ η συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών ήταν μεταξύ 24 έως 64 ετών. Στην καταλληλότητα για την Πρωθυπουργία ο Αλέξης Τσίπρας εξακολουθεί να προηγείται το Αντώνη Σαμαρά, καθώς συγκεντρώνει ποσοστό 17,9% έναντι 14,6% του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας. Ο Γενικός Γραμματέας της Χρυσής Αυγής Νίκος Μιχαλολιάκος αποσπά 12%, ενώ κανένα συγκέντρωσε ποσοστό 30,2%. Στην παράσταση νίκης για τις ευρωεκλογές, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει καθαρό προβάδισμα με 58%, ενώ η Νέα Δημοκρατία ακολουθεί με ποσοστό 16,9%. Στην πρόθεση ψήφου για τις ευρωεκλογές, η Χρυσή Αυγή συγκεντρώνει ποσοστό 25,1%, ακολουθεί ο ΣΥΡΙΖΑ με ποσοστό 20,8%, αμέσως μετά το ποτάμι του Σταύρου Θεοδωράκη με ποσοστό 14%, ενώ η Νέα Δημοκρατία καταγράφει μονοψήφιο ποσοστό με 9,4%. Στο ερώτημα της παράστασης νίκης και πρόθεσης ψήφου για τις βουλευτικές εκλογές, ο ΣΥΡΙΖΑ συγκεντρώνει 59,4% στην παράσταση νίκης και ακολουθεί το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας με ποσοστό 18,9%. Στην πρόθεση ψήφου, η Χρυσή Αυγή αναδεικνύεται πρώτο κόμμα με ποσοστό 24,6%, ακολουθεί ο ΣΥΡΙΖΑ με ποσοστό 21,6%, το ποτάμι του Σταύρου Θεοδωράκη με 11% και ακολουθεί η Νέα Δημοκρατία με ποσοστό 10,1%. Στο ερώτημα που τέθηκε στους πολίτες και αφορά τη γνώμη τους για το ποτάμι του Σταύρου Θεοδωράκη, οι πολίτες σε ποσοστό 38% θεώρησαν την κίνηση αυτή ως δημιούργημα πολιτικών συμφερόντων, ενώ το 26% εκτίμησε πως πίσω από αυτήν την κίνηση βρίσκονται επιχειρηματικά συμφέροντα. Τέλος, το ερώτημα που τέθηκε και αφορούσε στο αν ήταν σωστή η έκδοση και η κυκλοφορία του βιβλίου του Δημήτρη Κουφοντίνα γεννήθηκα 17 Νοέμβρη, οι πολίτες σε ποσοστό 51,4% θεώρησαν ότι κακώς εκδόθηκε το βιβλίο, σε αντίθεση με το 45,8% των πολιτών που δεν διαφώνησε με την κυκλοφορία του. Λοιπόν, καλά, ο πίνακας με τα κόμματα σε σχέση... Δώστε τον πίνακα με το, για το βιβλίο του Κουφοντίνα, είναι καταπληκτικός, έτσι. Δείτε πώς εναλλάσσονται οι ψηφοφόροι σε σχέση με το κόμμα για το ναι ή όχι, αν έπρεπε να βγάλει βιβλίο ο Δημήτρης Κουφοντίνας. Το... Δείτε λοιπόν, έχει 45,8 λένε, 51,4 όχι, αλλά προσέξτε, στη Νέα Δημοκρατία 22,9 λένε ναι και 75,4 όχι. Στο ΣΥΡΙΖΑ 67,1 ναι, 30,3 όχι. Άρα είμαστε τρομοκράτες, ε. Σι είπας, εγώ μίλησα. Δεν είστε βιάζεστε ομοιογενές πολύ κόμμα. Να πει. Άμα είστε εσείς τρομοκράτες, τι να πει το κουκουέ που λέει 76,4 ναι. Εδώ και 15% όχι. Έχει όμως ομογενή χαρακτηριστικά αυτό, ξέρετε. Δημοκρατική αριστερά, Δημάρ, δείτε, το μόνο αριστερό κόμμα που λέει όχι στο βιβλίο του Κουφοντίνα, 55,9. Χρυσή Αυγή, φυσικά 63,1 όχι, με 33,8, 59,2 όχι οι ανεξάρτητοι Έλληνες, με 37 ναι. Και βέβαια στο Πασόχ με ένα ισχνό ναι, αλλά 54,6 έναντι 45%. Αυτό είναι το χρώμα των κομμάτων. Νομίζω ότι μια φωτογραφία αξίζει όσο χίλιες λέξεις. Δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα. Πού φτάσαμε? Να μην έχει δικαίωμα ο κρατούμενος, φυλακισμένος και καταδικασμένος Κουφοντίνας να γράψει βιβλίο. Ακούστε τώρα άποψη που έχουν ορισμένοι. Ε, πού καταντήσαμε σαν χώρα? Η χώρα της δημοκρατίας, λέει. Η δημοκρατία λέει ότι εντάξει, έκανες το που έκανες, σε έπιασαν, σε βάλαν φυλακή, θα εκτίσεις την ποινή σου, αν μην γράψεις βιβλίο.
Κάνω λάθος, πιλότα. Συμφωνείς? Τι βιβλίο όμως, κύριε Τριανταφυλόπουλο, με συγχωρείτε, να εξυμνεί το έγκλημα. Τι βιβλίο είναι αυτό, με συγχωρείτε? Δεν είναι άγρα νέας γενιάς τρομοκρατών αυτό το βιβλίο? Ακούστε, κύριε Τσουνή, δεν είναι έτσι όπως τα λέτε. Εντάξει. Δεν εξυμνεί κανέναν. Καταγράφει τα γεγονότα όπως τα εισέπραξε ο ίδιος. Και είναι εκπληκτικό να μπορείς να διαβάσεις την ψυχή ενός ανθρώπου, ο οποίος πήρε μια εντελώς ακραία θέση, πέρασε την κόκκινη γραμμή και έκανε αυτό που έκανε για λόγους ιδεολογικούς. Εκτός και πιστεύετε ότι ο Κουφοντίνας έκανε ό,τι έκανε για να μαζεύει χρήματα. Συνήθως όποιος διαβάζει ένα βιβλίο, κάτι έχει να πάρει από εκεί. Μπορείτε να μου πείτε τι θα πάρει από αυτό το βιβλίο? Και αν θέλετε να μιλήσουμε για Κουφοντίνα και για τη 17 Νοέμβρη, μιλάμε για φράξεις κρατικών υπηρεσιών. Κύριε τώρα. Τσουνή, ακούστε κάτι. Πριν διαβάσετε ένα βιβλίο, δεν μπορείτε να πείτε αν θα πάρετε ή δεν θα πάρετε. Δεν το διαβάσετε το βιβλίο και ως εκ τούτου δεν δικαιούστε διανομιλείτε για το τι θα πάρετε από το βιβλίο αυτό. Διαβάστε το και αν το διαβάσετε, μην κάνετε σαν το Χρυσοκοίδη που δεν διάβασε το μνημόνιο και το είπε κιόλας. Δεν μπερδεύουμε τώρα αυτά τα δύο. Εντάξει, εκείνος έκανε πολιτική. Λοιπόν, εγώ δεν κάνω πολιτική αυτή τη στιγμή. Σας παρακαλώ. Πάμε τώρα στο άλλο θέμα. Ο κύριος Σταύρος Θεοδωράκης, ο πρόεδρος, αρχηγός του, τι είναι το ποτάμι εκεί πέρα. Δεν ξέρω τι θέση έχει ακόμα, δεν έχουν κάνει αρχαιρεσίες για να ξέρουμε αν θα έχουν γραμματέα, αρχηγό, πρόεδρο. Το Μάιο του 2011 πέρασε τρεις μέρες στο ειδικό κατάστημα κράτησης νέων Αυλώνα, φυλακές ανηλίκων στον Αυλώνα. Δηλαδή προκειμένου να γυρίσει μια σειρά επεισοδίων για την εκπομπή του πρωταγωνιστές με τίτλο «Ανήλικοι φυλακισμένοι». Και όπως αποκαλύψαμε κατά τη διάρκεια των εκπομπών αυτών, έστεινε τις αφηγήσεις των φυλακισμένων. Ο κύριος Τσουνής που είναι εκεί γιατί είναι και εθελοντής στις φυλακές γνωρίζει την ιστορία και τους έβαζε να διηγούνται διάφορα παραμύθια. Δηλαδή ότι ταξίδεψαν στην Αγγλία, ότι κάτω από φορτηγά έφτασαν στην Αγγλία. Ένας Αφγανός έκανε το ταξίδι της ζωής του χωρίς να είδε όχι την Αγγλία. Είχε δει μόνο το Αφγανιστάν, τις ενδιάμεσες χώρες μέχρι την Ελλάδα και είχε περάσει από τη Μυτιλήνη. Ο άνθρωπος συνελήφθη εδώ και απελάθη μάλιστα. Αφού έμεινε για ένα διάστημα στις φυλακές αυτές. Για όσους δεν το είχαν δει εκείνο, να το ξαναδούμε έτσι, γιατί εντάξει, ο άνθρωπος πρόεδρος κόμματος είναι, ο καθένας κρίνεται από τις πράξεις του και εσείς αποφασίζετε αν το ψηφίζετε ή όχι. Δείτε το. Το Μάιο του 2011, ο γνωστός δημοσιογράφος και ενδυνάμει πολιτικός Σταύρος Θεοδωράκης πέρασε τρεις ημέρες στο ειδικό κατάστημα κράτησης Νέων Αυλώνα, προκειμένου να γυρίσει σειρά επεισοδίων για την εκπομπή του Πρωταγωνιστές, με τίτλο «Ανήλικοι φυλακισμένοι». Στη συγκεκριμένη εκπομπή, μεταξύ άλλων, μίλησε στο δημοσιογράφο και ένας κρατούμενος, ο Χασάν Ουγκόρ, ο οποίος κατά τη διάρκεια της συνέντευξης ανέφερε πως είχε έρθει στην Ελλάδα μέσω Μυτιλήνης και στη συνέχεια κρυμμένος στο κάτω μέρος ενός φορτηγού, ταξίδεψε για την Αγγλία. Στην εκπομπή βέβαια δεν αναφέρθηκε το πραγματικό όνομα του κρατουμένου, αλλά το όνομα Αλή, λαθρεπιβάτης με ταλέντο. Όπως δήλωσε όμως ο κρατούμενος Τζασμέτ Μιράβα στο Μάκη Τριανταφυλόπουλο, ο συγκρατούμενός του Χασάν Ουγκόρ καθοδηγήθηκε από τον Σταύρο Θεοδωράκη προκειμένου να πει μια ψεύτικη ιστορία, καθώς δεν είχε ταξιδέψει ποτέ από την Τουρκία στην Αγγλία μέσω Ελλάδας. Παράλληλα, όπως κατήγγειλε στην κάμερα της εκπομπής ο κύριος Γιώργος Τσουνής, υπεύθυνος για τους αγώνες κάκης στις φυλακές Αυλώνα, ο Σταύρος Θεοδωράκης είχε ζητήσει από τον συγκεκριμένο κρατούμενο, τον Χασάν Ουγκόρ δηλαδή, να υιοθετήσει μια ψεύτικη ιστορία, χαρακτηρίζοντας μάλιστα τη συγκεκριμένη συνέντευξη ως το ανέκδοτο των φυλακών. Τους ισχυρισμούς του κυρίου Τσουνή επιβεβαίωσε και ο δάσκαλος των φυλακών, Νίκος Αρμένης, ο οποίος μιλώντας στην κάμερα της εκπομπής, σημείωσε ότι ο Σταύρος Θεοδωράκης ζήτησε από τον κρατούμενο να πει μια εντελώς διαφορετική εκδοχή της ζωής του για σκηνοθετικούς λόγους και προστέρψην του τηλεοπτικού κοινού. Παράλληλα, υποστήριξε ότι η παραγωγή της συγκεκριμένης εκπομπής ζήτησε στο θεατρικό των φυλακών, ένα μέρος του οποίου θα παρουσιαζόταν από τους πρωταγωνιστές, να συμμετέχει χωρίς να προβλέπεται και μία κοπέλα, ώστε να υπάρχει γυναικεία παρουσία για τα γυρίσματα της εκπομπής. Εξαιρετικό ενδιαφέρον λοιπόν έχει το γεγονός ότι το θέμα των στημένων συνεντεύξεων που ανέδειξαν οι εκπομπές «Ζούγκλα» και «Κίτρινος τύπος» θάφθηκε από τα μέσα ενημέρωσης με ελάχιστες εξαιρέσεις όπως κάποια site και blog. Μάλιστα. Αυτά έγιναν τότε.
στις φυλακές του Σταυλώνα. Ο κύριος Τσουνής, είχαμε και το δάσκαλο την προηγούμενη εβδομάδα εδώ πέρα, των φυλακών, και έφρυξε ο κόσμος. Γιατί φυσικά είναι πολύ λεπτή η σχέση του έξω κόσμου με τον εντός των φυλακών, όπως φαντάζεστε. Πολύ περισσότερο όταν πρόκειται για νέα παιδιά που θα πρέπει να πάρουν και ένα μάθημα. Και το μάθημα που έδινε ο κύριος Θεοδωράκης στα νέα παιδιά ήταν να διηγούνται ψεύτικες ιστορίες. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι και ο παιδαγωγικός ρόλος του καταργήθηκε και ο δημοσιογραφικός του ρόλος ακυρώθηκε από αυτή την συμπεριφορά. Δεν θα μείνω όμως σε αυτό. Θα πάμε στο επόμενο. Την πρώτη φορά ο κύριος Θεοδωράκης διαμήνυσε στους συνεργάτες μου ότι τουλάχιστον ως φίλος από τα παλιά έπρεπε να επικοινωνήσω και να τηλεφωνήσω και να ρωτήσω και τη γνώμη του. Για ένα θέμα για το οποίο φυσικά είχαμε τις φυσικές μαρτυρίες όχι μόνο των κρατουμένων αλλά και του δασκάλου των φυλακών και του κυρίου Τσουνή. Για αυτό το θέμα τώρα που έχει σχέση με τις φωτογραφίες και τους πίνακες των φυλακισμένων και όλα αυτά τα οποία σας είπα νωρίτερα, τηλεφωνήσαμε στον κύριο Θεοδωράκη, θα δείτε τι είναι, τι απάντησε, πώς συμπεριφέρθηκε και θα κρίνετε από τα συμφραζόμενα εάν ο άνθρωπος αυτός είναι ικανός να ηγείται ενός πολιτικού κόμματος και να ζητάει την ψήφο του ελληνικού λαού. Θα ήθελα όμως δύο λόγια για αυτά που είδατε μέχρι τώρα και την δική σας κριτική. Κύριε Μιχελογιαννάκη. Εμένα αυτά δεν μου κάνουν εντύπωση. Εμένα με φοβίζει ο κύριος Θεοδωράκης, αναλύοντας το πρόγραμμά του και δουλεύοντας πολύ πάνω στο πρόγραμμά του, σε 8 σημεία. Με ποιο πρόγραμμά του, εγώ για το ρεπορτάζ ρωτάω τώρα. Αυτό ακριβώς το ίδιο θα πω. Απλώς θα μιλήσω πολιτικά. Οπα. Τα ίδια θα πω που έδειξες, απλώς πολιτικά θα τα πω. Ο άνθρωπος που λέει ότι 90% του λαού δεν θέλει τα κόμματα και δεν αποδεικνύει αυτός το διαφορετικό, είναι λαϊκιστής. Το πρώτο. Το δεύτερο. Ο άνθρωπος που λέει ότι θα δώσω 100.000 θέσεις εργασίας και στις 100.000 θέσεις εργασίας λέει θα βρω ξένους επενδυτές και δεν τους κατανομάζω, αυτό ο κόσμος θα καταλάβει τι εννοεί. Τι σχέση έχουν όλα αυτά με λέει, αυτά που ρώτησα τα εγώ. Ίδια ακριβώς είναι αυτά. Όταν πιστεύεις αυτά τα πολιτικά, αυτά κάνεις. Το τρίτο, το πιο σημαντικό. Πώς τολμάει και λέει ότι μέχρι το 2012 είναι μικρά τα τοκοχρεολίσια, όταν από τα 200 δις που έχουμε πάρει, τα 198 τα γυρίζουμε πίσω σε τόπους. Μπορεί να μην είναι καλό στα οικονομικά. Δεν είναι καλό στα οικονομικά. Ας πάμε λοιπόν τώρα στη δικαιοσύνη. Είναι ο άνθρωπος που λέει ότι 7 δις έχουμε φάει τούτη τη στιγμή σε χρέη τα οποία μας έχουν καταδικάσει και όταν το απαντούνε τι πρέπει να κάνεις εσύ για τη δικαιοσύνη και τη διαφθορά, δεν απαντάει με μία λέξη για να δώσει απάντηση. Έτσι σκοπεύετε να αντιμετωπίσετε τον κύριο Θεοδωράκη. Πολιτικά. Το 11 θα του το κάνετε 22. Και ο άνθρωπος ο οποίος πάνω απ' όλα λέει το εξής για τις γερμανικές αποζημιώσεις. Έχεις κάνει εκπομπές εσύ. Ξέρεις τι απάντησε. Να ακούσει ο ελληνικός λαός. Ακούστε. Αν λέει δεν καλύφθηκαν οι πολεμικές αποζημιώσεις με τη συμφωνία του 1960, τότε θα διεκδικήσω. Λοιπόν, stop. Θα είναι εγκληματικά πράγματα. Πάω στην κυρία. Πολιτικά θα πάω στην κυρία. Πάω στην κυρία Διονυσία Μπομπόνη, υποψήφια δημοτική σύμβουλος Αθηνών στις Σαχαρνές και οδοντίατρος. Για το ποτάμι. Για τον κύριο Θεοδωράκη. Για το συγκεκριμένο θέμα. Για το συγκεκριμένο θέμα. Σας περιέγραψα. Δηλαδή αυτό που συνέβη μέσα στις φυλακές. Γιατί είναι ένα συμβάν το οποίο δεν μπορεί να αμφισβητηθεί από κανέναν. Έγινε έτσι. Στημένες συνεντεύξεις λοιπόν. Οπότε. Στημένες συνεντεύξεις, στημένη δημοσιογραφία. Μάλλον έχει όλα τα απαραίτητα προσόντα για να γίνει πολιτικός. Καθοδηγούμενη δημοσιογραφία. Καθοδηγούμενη δημοσιογραφία. Οπότε έχει όλα τα απαραίτητα προσόντα. Και θα πάω και στην κυρία Λεβίζου που είναι και φιλόλογος, γιατί η δημοσιογραφία έχει ένα ρόλο παιδαγωγικό, κυρία Λεβίζου. Ακριβώς. Καλείται ο δημοσιογράφος μέσα από τα ΜΜΕ να παρουσιάσει σωστά πρότυπα στους νέους. Εμείς που είμαστε συν πλην 30, λοιπόν, είμαστε σε μια πολύ δύσκολη θέση στο τι θα ψηφίσουμε στις επερχόμενες ευρωεκλογές. Ο κύριος Θεοδωράκης, με τη θέση του, με τη στάση του, με το πρόγραμμά του, σε αυτή τη φάση θα λέγαμε ότι βάζουμε ένα ερωτηματικό. Αναμένουμε τα επερχόμενα και το συζητάμε. Μάλιστα. Μ' άρεσε αυτό το συν πλην 30.
Κρατάμε λίγο. Είναι γενιά αυτή, συμπλήν 30. Ναι, ναι, για να πιάσω τη γενιά. Ωραία. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα, γιατί το επόμενο θέμα έχει ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον. Την ιστορία την άνοιξε ο κύριος Τσουνής. Τι μας είπατε την προηγούμενη φορά, κύριε Τσουνή, ότι τι έκανε μια έκθεση στο Ευγενίδιο Ίδρυμα με φωτογραφίες από τους φυλακισμένους και έργα τέχνης των φυλακισμένων. Πίνακες τι είχαν κάνει εκεί πέρα, ή φωτογραφίες μόνο. Θα μου επιτρέψετε, επειδή παριστάμενοι ίσως δεν ξέρουν τι ακριβώς γίνεται, μόνο για μισό λεπτό. Μέσα στη φυλακή Αυλώνα είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Γίνονται πάρα πολλές δράσεις. Εκεί υπάρχουν άνθρωποι από τη διοίκηση, από τον πρώην διευθυντή, την διευθύντρια, τον αρχιφύλακα και τους εκπαιδευτικούς, αλλά και όλο το φυλακτικό προσωπικό. Γίνονται αρκετές δράσεις. Δηλαδή, γίνεται σκάκι, γίνεται θέατρο, υπάρχει δημοτικό σχολείο, υπάρχει γυμνάσιο, υπάρχει λύκειο, γίνεται ζωγραφική, γίνεται θέατρο από τον Στάθη, το γράψα και τώρα από τον το Δάμπαση, τον Γιώργο. Μπράβο. Έχουμε δει μια εξαιρετική παράσταση στο θέατρο Κακογιάννη εκεί. Ναι. Νομίζω μέσα από αυτή την παράσταση ήταν και οι εικόνες που βλέπατε τώρα. Θα ήθελα να σας πω, για όσους δεν το γνωρίζουν, ότι η φυλακή έχει ένα πολύ καλό site που εκεί έχουν αναρτηθεί όλες οι δράσεις. Δηλαδή μπορεί να μπει κάποιος και να διαβάσει τα πάντα, να δει βίντεο, να δει φωτογραφίες. Είναι το ekna.net. Σε αυτή τη δράση λοιπόν κληθήκαμε και εμείς σαν Σκακιστική Ακαδημία Χαλκίδος. Με μια παρέμβαση που έκανε ο Διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου, ο κύριος Αρμένης, ο οποίος στην περασμένη εκπομπή σας, κύριε Τριανταφυλλόπουλε, εδώ, ζήτησε από την Ελληνική Σκακιστική Ομοσπονδία αν είναι δυνατόν κάποιοι να διδάξουν σκάκι εκεί. Η Ομοσπονδία, λόγω του ότι είμαστε σαν σύλλογος πλησιέστερος προς τις φυλακές Αυλώνα, απευθύνθηκε σε εμάς και εμείς ανταποκριθήκαμε άμεσα στην δράση αυτή. Εδώ και 4 χρόνια λοιπόν κάνουμε αυτή τη δράση του σκακιού στις φυλακές Αυλώνα. Έχετε πάρει κακό δρόμο, σαν το Μιχελογιαννάκη. Το κλείνω δηλαδή, εδώ, απλά να καταλάβουν οι παρευρισκόμενοι. Την έχετε πάει εντελώς αλλού τη δουλειά από το θέμα μας. Ναι, θέλω να πω, να δείξω τη σοβαρότητα που γίνεται στη φυλακή. Αυτή τη σοβαρότητα λοιπόν έρχεστε να καταγράψετε εσείς αυτό το σοβαρό έργο που γίνεται και οι διαφορετικοί δημοσιογράφοι έχουν περάσει από εκεί. Ο καθένας λοιπόν έκανε τη δουλειά του, ήρθε να πάρει και να προβάλλει το θέμα. Ο κύριος Θοδωράκης ήρθε και αυτός να κάνει κάποιο ρεπορτάζ για να αναδείξει πραγματικά τις πράξεις που γίνονται και τις δράσεις που γίνονται μέσα στην φυλακή. Θέλω να νομίζω στη συγκεκριμένη περίπτωση με ένα λάθος τρόπο. Δηλαδή, προσπάθησε να στολίσει το ρεπορτάζ του, λέγοντας ψέματα, ζητώντας μια μπαλαρίνα μέσα στη φυλακή, σε μια αντρική φυλακή. Μπαλαρίνα. Ναι, πράγματα τα οποία ήταν ναι, να δείξει ότι γυμνάζει τους κρατουμένους και κάτι τέτοιο είχε ζητήσει από τον Διευθυντή των Φυλακών, μάλλον από το Διευθυντή του Σχολείου. Κάτι το οποίο δεν έγινε φυσικά. Αυτό ήταν το σκηνοθετικό του ένστικτο, ότι μαζί με τους κρατούμενους φυλακισμένους υπήρχε και μια γυναίκα που γυμναζόταν μαζί τους και τους έδινε μαθήματα θεάτρου, καταλάβατε. Ναι, έπρεπε να περιμένουμε να γίνει πρόεδρος για να επισημανθούν αυτά όμως. Όχι, μα δεν ήθελα να το εμφανίσει ως σκηνοθετικό έβριμα. Ήθελα να το εμφανίσει ως πραγματικότητα, ως γεγονός. Κάτι το οποίο... Ορίστε. Κάτι το οποίο το Σεπτέμβριο ήρθε ο κύριος Τριανταφυλλόπουλος και έκανε κάτι ανάλογο. Έπαιρνε συναντεύξεις από κρατουμένους. Και εκεί βγήκε αυτό. Εκεί βγήκε αυτό. Λοιπόν, είχε μπαλαρίνα ο Τριανταφυλλόπουλος. Την είχε αφήσει απ' έξω. Εγώ όχι, μπορώ να φέρω και τα Μπολσόη, σας παρακαλώ πολύ. Ξέρετε ότι έχω κάποιες ευαισθησίες. Λοιπόν, αλλά δεν το αρνούμε, καταλάβατε. Το λέω εκ των προτέρων, όχι εκ των υστέρων. Εδώ πήγαν έστησαν ολόκληρη ιστορία για να βγει στον αέρα και ξαφνικά απέτυσε να έχουν και μια κοπέλα. Μάλλον ηθοποιό, η οποία υποτίθεται ότι ήταν στη φυλακή. Καλλιτέχνη. Ναι, και συμμετείχε στα θεατρικά δρόμενα με τους κρατούμενους. Λοιπόν, στη δράση αυτή, λοιπόν, ήρθε να πάρει συνεντεύξη ο κ. Τριανταφυλλόπουλος για να απαντήσω στην κυρία Πέναντ, ότι το Σεπτέμβριο που μας πέρασε και μέσα από εκεί οι κρατούμενοι ήμουν παρόν, γιατί είχαμε μάθει μας κακό εκείνη την ημέρα. Είπαν ότι οι συνεντεύξεις θα είναι με την ίδια λογική του Θεοδωράκη. Δηλαδή, του ρωτάει ποια λογική. Θα λέμε και εδώ ψέματα, θα στείλουμε τη συνέντευξη, θα την κάνουμε όμορφη. Ήμασταν μαζί τότε που συζητάγαμε, γιατί κάλυπτε και, τη δράση δικιά μας ο κ. Θεοδωραφιλόπουλος. Και πραγματικά αυτή η ιστορία με τη στημένη συνέντευξη καταδύσε ανέκδοτο στη φυλακή. Μέσα από εκεί λέχθηκαν και άλλα πράγματα, ότι κάποιοι που κάνουν δράσεις συνεισφέρουν και κάτι στις φυλακές. Δηλαδή ο κ. Θεοδωραφιλόπουλος έχει αρκετές φορές, και από το site, αν μπείτε, θα δείτε ότι με αρκετούς φίλους και επιχειρηματίες έχει φέρει αρκετά πράγματα που είναι αναγκαία για τη φυλακή. Αναγκαία για τη φυλακή, αν μου επιτρέπετε. Να μην κάνετε αναφορά σα. Ο κύριος. Γιατί να μην κάνω αναφορά, επιτρέψτε μου. Δεν χρειάζεται. Θα σα παρακαλέσω εγώ. Από εκεί πάμε λίγο στο θέμα μα. Είδατε που σα είπα. Κάτι ανάλογο έκανε ο κ. Θεοδωράκης. Έκανε κάποιες φωτογραφίες μέσα στη φυλακή.
και έκανε μία έκθεση φωτογραφία σε συνεργασία με το Ευγενίδιο Ίδρυμα. Και τα έσοδα από αυτή τη διαδικασία, από ό,τι γράφει και το δελτίο τύπου, θα τα έδινε στην κοινωνική υπηρεσία της φυλακής. Το Ευγενίδιο Ίδρυμα, από ό,τι έχω μάθει, από τη μεριά του προσέφερε έναν αρκετά μεγάλο αριθμό ψυγείων προς τις φυλακές. Την ημέρα που έγινε η έκθεση και η παρουσίαση, υπήρχαν πολλά άτομα και πολύ γνωστοί ηθοποιοί και γνωστά ονόματα. Πολιτικοί καλλιτέχνες. Μέσα σε αυτούς πολιτικοί καλλιτέχνες. Υπήρχαν και δύο κυρίες οι οποίες έπαιρναν παραγγελίες από τους ανθρώπους τι πίνακες θα διαλέγανε για να πάρουν να συνεισφέρουν στην προσπάθεια αυτή που γινόταν. Οι κυρίες αυτές ήταν συνεργάτηδες του κυρίου Θεοδωράκη. Ναι, ήταν συνεργάτηδες του κυρίου. Δεν ήταν υπάλληλοι του Ευγενιδίου Ιδρύματος. Όχι, όχι, ήταν από ό,τι έμαθα εκεί. Γιατί μάλιστα και εγώ προθυμοποιήθηκα και του είπα ότι και εμείς κάνουμε μια δράση. Και αν μπορώ να κάνω κάτι, αν θέλετε να. Μου λέει εντάξει, θα το δούμε στο τέλος. Εγώ δεν πήρα κάτι, άλλωστε την προσφορά μας την έχουμε δείξει διαφορετικά προς τη φυλακή. Είδα πραγματικά τον κύριο Καστανίδη να παραγγείλει δύο πίνακες και την Κατερίνα Στανίση να παραγγείλει επίσης έναν πίνακα. Αυτό γινόταν από διάφορους ανθρώπους. Δεν με χάλασε αυτό, πιστέψτε με. Με χάλασε όμως κάτι άλλο. Το ότι γινόταν εμποροπανήγυρη. Είχαν τυπωθεί μικρές φωτογραφίες, ο καθένας έπαιρνε διάλεγε και έλεγε αυτή να μου τη φτιάξει μια φορά, αυτή να μου τη φτιάξει δύο φορές, αυτή να μου τη φτιάξει τρεις φορές. Θέλω αυτή, θέλω τη μια, θέλω την άλλη. Καλό και αυτό. Τα χρήματα να πάνε προς τους φυλακισμένους. Μπορούμε να τις δούμε. Παρακαλώ. Μόνο τον Πάδο, δεν βρήκα Ολυμπιακό για να σου φέρω. Δηλαδή, να πάω φωτογραφίες. Κάρτ ποστάλ. Ναι, ναι. Κάρτ ποστάλ, όπως το είπατε. Αν θέλει κάμερα, ποια κάμερα θέλετε εδώ για να δει ο κόσμος. Εδώ είναι φυλακισμένοι. Και δεν από πίσω έχει γράψει το σκοπό για τον οποίο. Δηλαδή, δεν είναι ο κύριος Θεοδωράκης. Και οι πίνακες και τα κάρτ ποστάλ. Για πράγματα τη φωτογραφία. Ναι, όχι. Τα χρήματα τα οποία θα συλλεγόταν από αυτή τη δράση. Γράφει στο δελτίο τύπου. Θα πηγαίναν υπέρ των κρατουμένων. Θα σα απαντήσω, κατάλαβα το ερώτημα. Όχι. Θα πηγαίναν υπέρ των κρατουμένων. Αυτό σα λέω. Υπήρχε δελτίο τύπου που έλεγε ότι η εκτύπωση γινόταν δωρεάν από ένα επιτελείο του κυρίου Θεοδωράκη. Η φωτογράφο δεν πήρε χρήματα. Α πούμε, με συγχωρήσει, δεν θυμάμαι το όνομά τη. Και τα χρήματα θα δινόντουσαν στην κοινωνική υπηρεσία. Το Ευγενίδιο Ίδρυμα, από ό,τι έμαθα, δεν δέχθηκε να δώσει χρήματα στον κύριο Θεοδωράκη. Δέχθηκε απευθείας, μάλλον απευθείας έκανε την προσφορά του προς τις φυλακές. Με έναν σεβαστό αριθμό ψυγείων. Τα οποία παραδόθησαν. Βεβαίως έχουν παραδοθεί ήδη. Και από ό,τι έχω δει και στο site, γύρω στις 15 νομίζω Μαΐου, αν θυμάμαι καλά, του 11. Του 11. Του 11, μάλιστα. Στις φυλακές λεγόταν και αυτό, γιατί η κάθε εκδήλωση που γινόταν, κάποιες προσφορές πηγαίνουν και οι κρατούμενοι το ξέρουν πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό έχει γίνει θέμα ότι αν δοθήκαν ή δεν δοθήκαν τα χρήματα. Εμένα δεν είναι δουλειά μου εκεί να κάνω ούτε τον εισαγγελέα του, ούτε τον αστυνομικό μέσα στη φυλακή. Η δουλειά μου είναι να κάνω σκάκι. Ήταν κάτι όμως που το άκουσα και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Γιατί είδα μια πληθώρα ανθρώπων και μάλιστα τον καθήλυνα αρμόδιο υπουργό για το θέμα των φυλακών, τον κύριο Καστανίδη, να συνεισφέρει στην προσπάθεια αυτή. Και μου έκανε εντύπωση το ότι. Συζητιόταν ότι δεν έχουν παραδοθεί τα χρήματα. Άλλωστε, κύριε Τεταφυλόπουλε, το ρεπορτάζ το κάνετε εσείς οι δημοσιογράφοι και όχι εμείς οι εθελοντές. Δεν παραδόθηκαν τα χρήματα. Μου επιτρέπετε και θα με το. Όχι, μια απάντηση, ακριβή. Δεν είμαι εγώ. Περιμένετε, να απαντήσω. Γιατί φωνάζεστε τώρα, γιατί βιάζεστε. Έχω τρελαθεί. Ένα λεπτό, αν μου επιτρέπετε, νομίζω θα σα καλύψω. Γιατί τρελαθείτε. Πρώτη φορά δεν παραδίδονται χρήματα σε αυτόν τον τόπο. Και σιγά τα χρήματα. Που είχε βγει, θα το δούμε. Συγγνώμη, από το ρεπορτάζ, η διεύθυνση των φυλακών, αφού περίμενε και είχε υπογράψει κάτι τέτοιο διαμαρτυρητικό. Έκανε χαρτί. Δεν θέλω να ολοκληρώσω, ίσως σας καλύψω. Πάμε στο ρεπορτάζ, παρακαλώ πολύ. Καταγγελίες για αδιαφανείς διαδικασίες κατά την πώληση φωτογραφιών του δημοσιογράφου και ιδρυτή της πολιτικής κίνησης στο ποτάμι Σταύρου Θεοδωράκη, που απαθαρατίζουν τις συνθήκες κράτησης των ανηλίκων των φυλακών Αυλώνα, παρουσιάζει σήμερα η εκπομπή. Σύμφωνα με καταγγελίες που έφτασαν στα γραφεία της Ζούγκλας, κατά τη διάρκεια μιας εκδήλωσης που έγινε στο Ίδρυμα Ευγενίδου στις 18 Μαΐου 2011, όπου παρουσιάστηκαν φωτογραφίες του δημοσιογράφου και συνεργατών του από τις φυλακές Αυλώνα, ο κύριος Θεοδωράκης φέρεται να πούλησε κάποιες από αυτές, χωρίς όμως μέχρι και σήμερα να έχει προσδιοριστεί το πού κατέληξαν τα χρήματα από τις πωλήσεις.
Οι φωτογραφίες προέρχονταν από την επίσκεψη που πραγματοποίησε στις φυλακές των ανηλίκων η ομάδα των πρωταγωνιστών για τις ανάγκες του ρεπορτάζ σχετικά με τις συνθήκες κράτησης των φυλακισμένων. Για την εκδήλωση είχε εκδοθεί και σχετικό δελτίο τύπου, στο οποίο όμως πουθενά δεν αναφερόταν ότι επρόκειτο να απολυθούν φωτογραφίες ή πίνακες. Στελέχη του Ευγενίδου Ιδρύματος, μιλώντας στην εκπομπή, ανέφεραν ότι ναι, μεν το Ίδρυμα διοργάνωσε την εκδήλωση, σε καμία περίπτωση όμως δεν ανέλαβε την πώληση έργων. Όπως σημείωσαν χαρακτηριστικά, διοργανώθηκε μια εκδήλωση και φέραμε τους πίνακες, δηλαδή τις φωτογραφίες στο Ίδρυμα. Το Ίδρυμα δεν πούλησε πίνακες, ούτε έχει αυτό το δικαίωμα. Αυτό που έκανε είναι ότι αντί να διαθέσει χρήματα προκειμένου να προσφερθεί στην εκδήλωση φαγητό, προτίμησε να στείλει στις φυλακές Αυλώνα 25 ψυγεία ως βοήθεια. Παρόλο όμως που το Ίδρυμα δεν πούλησε κανένα έργο, μαρτυρίες αναφέρουν ότι την ημέρα της εκδήλωσης φωτογραφίες πουλήθηκαν και μάλιστα σε έναν πρώην υπουργό καθώς και στη γνωστή τραγουδίστρια Κατερίνα Στανίση. Εσείς είχατε πάει στην εκδήλωση που είχαν οι πρωταγωνιστές του κ. Θοδωράκη? Είχα πάει, αλλά πέρασαν πολλά χρόνια και δεν θυμάμαι τώρα τι ακριβώς θέλετε λεπτομέρειες. Mm-hmm. Είχατε αγοράσει κάποιο πίνακα? Δεν είναι ότι αγόρασα κάποιο πίνακα. Είχαν εκεί πολλοί άνθρωποι, είχαν κάποιους πίνακες, μου άρεσε και το πήρα. Α, αγοράστε λοιπόν ένα πίνακα. Ναι, ναι, ναι. Τα χρήματα θυμάστε που τα δώσατε? Όχι, όχι, δεν θυμάμαι καθόλου. Την τιμή του πίνακα περίπου? Ούτε και αυτό δεν θυμάμαι. Αίσθηση όμως προκαλεί το γεγονός ότι, όπως προκύπτει από το ρεπορτάζ, τα χρήματα που δόθηκαν για τις φωτογραφίες που πουλήθηκαν την ημέρα της εκδήλωσης δεν κατέληξαν ούτε στο Ίδρυμα που τη διοργάνωσε, ούτε όμως και στις φυλακές ανηλίκων. Η εκπομπή επικοινώνησε με τον κύριο Θοδωράκη, ο οποίος ανέφερε ότι λόγω του χρονικού διαστήματος που έχει μεσολαβήσει, δεν θυμάται τι είχε συμβεί ακριβώς στην εκδήλωση του Ιδρύματος. Τελικά, πού πήγαν τα λεφτά? Πού πήγαν τα λεφτά? Ο Παναγιώτης Βλαχοτσάκος είναι κοντά μου. Καλησπέρα. Γεια σου, Παναγιώτη. Τον πήρες αυτή τη φορά το Θεοδωράκη τηλέφωνο? Επικοινωνήσαμε μαζί του, ναι. Τι σου είπε? Ότι έχει περάσει κάποιο χρονικό διάστημα, δεν θυμάται ακριβώς. Οπόπα, δεν θυμάται. Πώς δεν θυμάται? Δεν θυμάται ακριβώς τι είχε γίνει στην εκδήλωση, εν πάση περιπτώσει. Ορίστε. Δεν θυμάται ακριβώς τι είχε γίνει στην εκδήλωση. Και μας είπε ότι αυτή την περίοδο έχει σοβαρότερα πράγματα να ασχοληθεί, εν πάση περιπτώσει. Κατεβαίνει και στην πολιτική τώρα. Δεν του είπες ότι, κύριε, μαζέψατε χρήματα από τους πίνακες, από τις φωτογραφίες των φυλακισμένων και ότι αυτά τα χρήματα έπρεπε να τα αποδώσετε στις φυλακές? Το ρωτήσαμε, απλά δεν θυμόταν τις λεπτομέρειες και το ότι ακριβώς συνέβη κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης, επειδή είχε γίνει το 2011. Συγγνώμη, τα λεφτά τα κατάθεσα. Σας παρακαλώ, κύριε Μιχαλογιάννη. Στις φυλακές δεν μου χαλάτε τη ροή. Να πω το εξής. Επικοινωνήσαμε και με τον τότε πρόεδρο, διοικητή των φυλακών, διευθυντή. Περίμενε, μην βιάζει. Ο κύριος Δουλάμης. Ακριβώς. Πήραμε τον κύριο Δουλάμη και την είναι διευθύντρια φυλακών. Πήρατε λεφτά από τον κύριο Θοδωράκη? Ναι. Δεκάρα τσακιστή. Πήραμε τη διευθύντρια δημοσίων σχέσεων του Ευγενιδίου Ιδρύματος. Δεν τοποθετήθηκε επίσημα, δεν ήθελα να τοποθετηθεί. Άλλο, πήρατε λεφτά, σε αυτό τοποθετήθηκε. Ναι, δεν έχουν πάρει λεφτά. Δεν πήραμε δεκάρα τσακιστή. Δεν ήθελα να δώσουν συνέντευξη όλοι αυτοί, διότι αντιλαμβάνεστε πως η δημιουργία ενός κόμματος, το οποίο υποστηρίζεται από τα κανάλια, δημιουργεί κάποια συστολή και στα ιδρύματα και στους πολιτικούς και στους πολίτες και σε κάποιους καλλιτέχνες. Λοιπόν, ακούστε, οι φυλακές δεν πήραν δεκάρα. Με διαβεβαίωση του κυρίου Δουλάμη, του τότε διευθυντή, ναι ή όχι. Εκτός και τα πήραν και τα έφαγαν. Επίσημα, μπορεί να συνέβη κάτι τέτοιο, κύριε Τσουνή? Το έργο αυτών των ανθρώπων, αν μου επιτρέπετε να απαντήσω, υπάρχει, κύριε. Υπάρχει ένα πολιτικό θέμα αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι πρέπει να απευθυνθείτε στο αρμόδιο Υπουργείο, διότι εδώ βλέπουμε να μπαίνουν άνθρωποι στις φυλακές, να κάνουν τέτοιες παραστάσεις. Υποτίθεται ότι. Μα περιμένετε, θα σας πω. Αφήστε με 30 δευτερόλεπτα. Θα έπρεπε αυτό το οποίο επετράπει να κάνει ο κύριος Θοδωράκης, να γυρίσουν χρήματα προς όφελος των φυλακισμένων, δεν γίνανε. Υπάρχουν όλα αυτά τα ερωτήματα, τα οποία οπωσδήποτε δεν μπορούμε να τα λύσουμε εδώ. Αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και ένα πολιτικό θέμα, το οποίο τίθεται ως εξής, να βάλω μια ταμπέλα. Οικονομική εκμετάλλευση φυλακών, φυλακισμένων, χωρίς να παρεμβαίνει το αρμόδιο Υπουργείο. Νομίζω ότι πρέπει να απευθυνθείτε και στον κύριο Δένδια και στον Υπουργό Δικαιοσύνης, όσοι επέτρεψαν τέτοιες δράσεις, χωρίς να γίνει, να επιληφθούν. Ένα λεπτό, θα σας είχα λύσει την απορία. Δεν έχει καμία σχέση ο Δένδιας και η σημερινή Υπουργή, διότι αυτό έγινε επί Υπουργείας του κυρίου Καστανίδη. Το κράτος έχει συνέχεια. Έχει συνέχεια. Εμείς απευθυνθήκαμε στον κύριο Καστανίδη. Εγώ γι' αυτό απευθύνθηκα στον κύριο Καστανίδη. Ο άνθρωπος μου λέει ότι αυτή ήταν μια δράση εκτός φυλακών, έγινε στο Ευγενίδιο Ίδρυμα,
Δεν είχαν καμία σχέση ούτε οι φυλακές ούτε το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Εγώ για λόγους ευαισθησίας μου είπα ο άνθρωπος παρευρέθην και μάλιστα αγόρασα και δύο. Δεν ήθελε να μου το πει. Πλήρωσες, πλήρωσα. Έδωσε τα λεφτά, έδωσα. Και μου λέει και είναι και πολύ σοβαρό. Γιατί τώρα το μαθαίνω από εσένα ότι αυτά τα λεφτά δεν δόθηκαν ποτέ στις φυλακές. Τώρα μαθαίνω από εσένα ότι τα χρήματα δεν δόθηκαν ποτέ στο Ευγενίδιο. Έχουν υπάρξει αδικήματα να επαρέμβει ο εισαγγελέας και να καταλάβει. Δεν δόθηκαν ποτέ στο Ευγενίδιο Ίδρυμα. Ακούστε, το ποσό μπορεί να είναι ευτελές. Δεν έχει καμιά σημασία. Η πράξη μετράει. Κύριε Τσουνί, το δελτίο τύπου τότε το έχεις. Εδώ ήταν πριν λίγο στην εικόνα. Το δελτίο τύπου το έχεις. Εδώ ήταν. Ότι θα δοθούν τα χρήματα στην εικόνα. Στην εικόνα εδώ ήταν. Αν δεν το προσέξατε, μάλλον. Μάλιστα, δεν το προσέξατε. Αν μου επιτρέπετε, προσάω μια απάντηση, κύριε Δελτίου. Με ρωτήσατε αν οι άνθρωποι τη φυλακή. Με απόλυτη έτσι, σιγουριά σας λέω ότι είναι τόσο κύριοι και τόσο ηθικοί που ούτε να περάσει καν από το μυαλό σας να πήραν χρήματα και να μην τα έβαλαν στη θέση τους. Μιλάω για τους ανθρώπους φυλακής. Εγώ έκανα ένα σχήμα λόγου. Και εγώ σας απαντάω. Γιατί... Εγώ θα ήθελα να απευθυνθώ, αν μου επιτρέπετε, στον. Είστε ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, αν δεν απαντώ, έτσι. Ανεξάρτητος βουλευτής. Επειδή μιλάτε τώρα για τους αρμόδιους και για το. Στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας, νομίζω είναι ο πρώτος στην τάξη. Μιλήσατε για ηθικές, μιλήσατε και πολύ καλά, κάνατε και συμφωνώ μαζί σας. Μπορείτε να μου πείτε. Στη θέση, όχι τη τάξη. Μπορείτε να μου πείτε. Στη θέση εννοώ εδώ πέρα. Στην τάξη που βάλατε εσείς. Μα τον κάνει λοιπόν, και τραγάκι. Στην τάξη που βάλατε εσείς. Στην χωρική τάξη. Ναι, ναι. Μπορείτε, να μου πείτε, μπορείτε να μου πείτε στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας, εσείς, πώς σας ανθήκατε όταν ένας γυρολόγος που άφησε την κηδεία ενός αθλητή στην Χαλκίδα σε ένα παγκόσμιο σκακιστικό γεγονός απλήρωτη. Μιλάω τον κύριο Μαρκόπουλο. Ο οποίος έχει περάσει ό,τι κόμμα. Δεν ξέρω αν έχει πάει στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν έχει πάει ακόμα. Δεν ξέρω αν θα πάει τώρα. ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί ξεκινάει από ένα κόμμα και με άλλο τελειώνει την κοινωνία. Πώς το ανέχεστε αυτό, μπορείτε να μου πείτε. Εδώ κάνουμε κριτική για κάποιους ανθρώπους, βεβαίως. Αλλά πώς ανέχεστε αυτόν τον άνθρωπο εκεί πέρα. Ναι, να σου πει. Δεν θα πέρα. Βγάλετε τα αποθυμένα τη Χαλκίδα εδώ τώρα. Δεν αποθυμένο. Αλλά ακούω την ηθική τοποθέτηση. Ακούστε, αν θέλετε, απαντήστε μετά. Δεν είναι αυτό το θέμα. Ναι, αλλά λέγεται κάτι. Μα εγώ είπα ότι υπάρχει χειρότερα από τον άνθρωπο. Κύριε Ξογεννακόπουλε, κάντε μου τη χάρη. Κύριε Τσουνί. Παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Εσείς ξεπεράσετε και τον Μιχαλογιαννάκη και τους ξεπεράσετε όλους. Πετάξτε την μπάλα από την εξέδρα στο γήπεδο και από το γήπεδο. Εγώ θέλω το συνεργάτη σου να μου πει τι του είπε ο Θεοδωράκης, τα χρήματα τα πήρε, ναι ή όχι. Λοιπόν. Τι απάντησε. Παναγιώτη, πάμε λοιπόν. Να μας το ξαναπεί. Δεν θα ακούσω. Δεν θυμόταν. Εγώ θέλω να πω κάτι άλλο. Τι θα πει, δεν θυμόταν. Τα λεφτά τα πήρε. Και περιμένετε να ακούσετε τον άνθρωπο. Για πες μας. Προκαλεί αίσθηση το γεγονός ότι όταν πήραμε τον κύριο Δουλάμη, τον τότε διευθυντή, δεν θέλησε να τοποθετηθεί επίσημα, δηλαδή να δώσει κάποια συνέντευξη για το συγκεκριμένο γεγονός. Φαντάζομαι ότι αν είχε πάρει λεφτά, όταν ήταν στις φυλακές Αυλώνα, θα το έλεγε, δεν θα είχε κάποιο πρόβλημα. Yes. Από τη στιγμή που δεν θέλει να τοποθετηθεί επίσημα, σημαίνει μάλλον ότι ο άνθρωπος ίσως να μην έχει λάβει λεφτά και να μην θέλει τέλος πάντων να εξηγήσει ότι ακριβώς είχε συμβεί. Ο κύριος Δουλάμης, διότι εδώ τα τσακάλια ρώτησαν, δεν πήρε χρήματα. Και εμάς αυτό μας προκύπτει από το ρεπορτάζ. Πήρε χρήματα, κύριε Τσουνί. Κανείς δεν έχει πάρει χρήματα εκεί πέρα. Κανείς δεν έχει πάρει χρήματα. Εσείς δεν μπήκαν. Εσείς δεν φυλακές. Πώς θα γνωρίζετε αυτά. Ποιος. Ο κύριος Τσουνίς. Είναι από το πρωί ως το βράδυ εκεί μέσα. Εγώ με την ιδιότητα της Ακαδημίας Χαλκίδος, έχω αναλάβει την εκπαίδευση των κρατουμένων με προπονητές εκεί στο ΣΚΑΚΙ, εδώ και 4 χρόνια. Εσείς ρωτήσατε το διευθυντή των φυλακών. Ρώτησαν αν ήρθαν χρήματα εδώ πέρα. Ποια είναι η νομική βάση αυτού του θέματος. Κύριε Τριανταφυλλόπουλε, συγγνώμη, επειδή δεν είναι εδώ και εγώ νομίζω ότι γίνεται μεγάλος λόγος για τον κύριο Θεοδωράκη. Αν υπάρχουν τέτοια δικήματα όπως ανέφερε και ο κύριος για το θέμα του. Τι θέλατε, αν υπάρχουν να μην τα αναφέρουμε. Όχι, όχι. Νομίζω ότι αυτά τα πράγματα πρέπει να απευθύνονται στους αρμόδιους, γιατί το κράτος έχει αρμόδιους, έχει υπουργούς. Γίνονται αδικήματα εκμετάλλευσης κρατουμένων, γίνονται κλοπή χρημάτων κτλ. Και από εκεί και πέρα, αν υπάρχει και τεκμηριωθεί βάση της ενόμου τάξεως αδικήματα, θα πρέπει ο καθένας να τα αναφέρει μέσα από την εκπομπή, οπουδήποτε, και να αναλάβουν οι άνθρωποι. Το πολιτικό θέμα το όπως... Ναι, ναι, κοιτάξτε. Απόψε αυτό είναι δεδομένο. Τώρα από εκεί, και πέρα, ας πούμε, νομίζω ότι έχουμε περάσει είτε με το θετικό τρόπο, είτε με τον αρνητικό, είτε τα πήρε το ποτάμι τα χρήματα, είτε δεν τα πήρε, να πέσουμε σε μια, θα έλεγα εντός εισαγωγικών, υπεραρνητική διαφήμιση του συγκεκριμένου χώρου. Δεν κατάλαβα, κύριε Νταβρή, σοβαρά μιλάτε. Σε οποιαδήποτε άλλη χώρα πολιτικός αρχηγός έκανε τέτοια τερτύπια και τέτοια κόλπα, θα γινόταν σεισμός. Ξέρετε τι σημαίνει
Να πάρεις χρήματα για λογαριασμό φυλακισμένων και να μην τα αποδώσεις. Δεν θα διαφωνήσω, κύριε Βέντα. Λοιπόν, τι θέλετε να μην το αναδείξω. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ένα καταγεγραμμένο, μακράνε μου ο κύριος Θεοδωράκης, δεν έχουμε μία καταγεγραμμένη κατηγορία εναντίον συγκεκριμένες κατάστασης. Έχουμε μαρτυρίες. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε και οι αρμόδιες αρχές ενός κράτους. Μα οι κατηγορίες είναι υπόθεση των εισαγγελέων, δεν είναι των δημοσιογράφων. Εμείς αναδεικνύουμε το θέμα, κύριε Νταμπρή. Και το θέμα με την ανάδειξη, έχει, αλλά νομίζω ότι έχει γίνει. Έχει έτσι. Διότι οι άνθρωποι των φυλακών και ο δάσκαλος των φυλακών και ο κύριος Τσουνής ενδιαφέρθηκαν αμέσως να ψάξουν να βρουν τον κύριο Δουλάμη και τους υπόλοιπους για να δουν αν δόθηκαν χρήματα στις φυλακές. Κύριε Τσουνή, ως γιατρός θα σε ρωτήσω κάτι. Επειδή το ζήτημα της λέξης στημένο, πρόσεξε καλά τι θα σου πω, είναι ένας ψυχαναγκασμός. Ως καρδιολόγος σου λέω το εξής. Είναι ψυχική βία. Είναι δηλαδή εκτροπή αυτή του λέξη του στημένου σε προσωπικότητες και μάλιστα οι οποίες είναι ευάλωτες, έτσι, στις φυλακές μέσα. Ήθελα πάλι να μου ξαναπείς το εξής. Να τα ακούσει ο κόσμος αυτά. Όταν είπες ότι είχε γίνει ανέκδοτο η λέξη στημένη συνέντευξη. Αρχικός κόμματος είναι. Πες μας ακριβώς τι εννοείς πάνω σε αυτό. Δηλαδή εξανάγκαζε τους ανθρώπους. Ανθρώπους κατήθηκε τους ανθρώπους αυτούς να λένε πράγματα τα οποία δεν είχαν συμβεί. Εξαναγκασμός δηλαδή. Όχι, ήταν. Κατήφθηνε το ή χρηματικά του. Δηλαδή τι πώς. Όχι, μην με βάζετε σε πράγματα τα οποία δεν. Του κατήφθηνε, του έλεγε ρε αδερφέ, για να έχει περισσότερο ενδιαφέρον αυτό το story που λες, δεν θα μείνει στη Μυτιλίνη. Θα πας στην Ιταλία, στην Αγγλία, κάτω από τις ρόδες ενός φορτηγού, θα το κάνεις λίγο πιο έτσι το πράγμα. Στις φυλακές μέσα, στον πόνο μέσα του ανθρώπου, το κάνει επιθεώρηση. Τον πόνο του ανθρώπου. Λοιπόν, ακούς τον πόνο του ανθρώπου, εδώ οι άλλοι τους αφήνουν. Εγώ γιατρός. Εδώ τους αφήνετε χωρίς υγειονομικό υλικό. Το θέμα είναι εδώ, να κοιτάξουμε και λίγο το πολιτικό κομμάτι που διαπλάττει ήθος. Είμαστε σε μια εποχή που αναζητάμε νέα πρόσωπα, άφθαρτα. Καλή μου φίλη, έχεις δίκιο. Αλλά επειδή. Μάγκη να πω κάτι. Εάν έγινε μια έκθεση. Ναι, κύριε Μαρή, θα πείτε. Όταν γίνεται μια έκθεση για λογαριασμό των φυλακισμένων και δώσεις τα χρήματα. Στις οι φυλακές δεν είναι ταβέρνα, ούτε ταξί. Έχουν πρωτόκολλο, δίνεις χρήματα, έτσι δεν είναι, παίρνεις απόδειξη, καταγράφεται το ποσό. Δεν συνέβη τίποτα από όλα αυτά. Κατέληξε το κράτος ο Θεοδωράκης και οι αρμόδιοι μηχανισμοί φυλακών και τα λοιπά. Πού είναι, κύριε Τριανταφύλλου? Δεν κουνήθηκε, ακούστε. Εκεί είναι το θέμα. Οι φυλακές δεν μπορούν να πάνε από δηλαδή δώσουμε. Σήμερα ακούω τον κύριο εκεί πέρα που είναι στις φυλακές του διευθυντή. Δεν το βρήκα να το πείτε εσείς, κύριε Διευθυντά, τι κάνατε ένα χαρτί. Συγγνώμη τώρα, παρακαλώ, να πω την άποψή μου. Ο διευθυντής των φυλακών υποτίθεται το γνωρίζει, έγινε από το 11, γι' αυτό ρώτησα. Έκανε ο διευθυντής των φυλακών ένα χαρτί και να πει: εδώ ήρθε κάποιος κύριος έτσι και έτσι. Εγώ που είμαι υπεύθυνος που έδωσα την άδεια να κάνει την αυτοκριτική του για να επιτραπεί στον κύριο Θεοδωράκη, αν αποδειχθεί ότι όλα αυτά γίνανε. Ακούστε με. Για μένα το χειρότερο είναι. Και αυτό είναι. Ολοκληρώστε να σας απαντήσω. Το θέμα ότι οι υπεύθυνοι των φυλακών, αν γίνανε αυτά που φαίνεται ότι μάλλον γίνανε, ότι δεν κάνανε ένα χαρτί στα αρμόδια υπουργεία και να πάρουν θέση και να ήδη έχουν εγκαλέσει. Με μαρτυρίες τους και επίσημα χαρτιά, τον κύριο αυτό να απολογηθεί είτε γιατί είναι μην απόδοση χρημάτων ή για τον άλλον πιθανών ανομιμάτων για να ενεργοποιηθεί η δικαιοσύνη και όχι να ερχόμαστε εμείς σήμερα κάτω από ένα τέτοιο καθεστώς εκπομπής να ενεργοποιήσουμε τον εισαγγελέα για να κάνει τη δουλειά του. Ακούστε με λοιπόν. Έτσι. Εκεί είναι το θέμα το πολιτικό. Α, με ακούστε. Εγώ λοιπόν είμαι εθελοντής εκεί. Δεν είμαι ούτε διοικητικό στέλεχος των φυλακών, ούτε ανακριτής, ούτε εισαγγελέας. Υπέπεσε κάτι στην αντίληψή μου, αυτό είπα. Έτσι. Και αυτοί που θα το κρίνουν δεν είναι ούτε ο διευθυντής των φυλακών, έτσι, ούτε ο αρχιφύλακας. Υπάρχει κάποιο υπουργείο που του έδωσε άδεια. Κάποιοι άλλοι θα τον ελέγξουν. Μείνετε, μείνετε. Τώρα έρχεται χειρότερο. Περιμένετε. Από μια κουβέντα θέλω. Εσείς την προηγούμενη εβδομάδα κάνετε ορισμένες αποκαλύψεις. Ναι. Οι οποίες επαναλαμβάνονται. Σήμερα γίνεται μια συζήτηση που αφορά ένα συγκεκριμένο πολιτικό κόμμα. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι εγώ θα περίμενα. Σε περίπτωση που υπήρχε κάτι τέτοιο για το δικό μας κόμμα ή για άλλα κόμματα, συνήθως γίνονται παρεμβάσεις. Δηλαδή, κάνατε εσείς ένα ρεπορτάζ, θα φανταζόμουν ότι αμέσως την ώρα που γίνεται το ρεπορτάζ ή την επόμενη θα υπήρχε μια ανακοίνωση του κόμματος που θα τοποθετεί το για το θέμα αυτό ότι δεν έχετε δίκιο κτλ. Σήμερα τώρα έχουμε περίπου μισή ώρα, πόσο είναι, 3-4, γίνεται μια εκπομπή και αφορά ένα συγκεκριμένο πολιτικό κόμμα ξανά.
Λοιπόν, δεν βλέπω μέχρι στιγμής, εκτός αν έχουν τηλεφωνήσει, μια αντίδραση επί των θεμάτων. Αυτό είναι το πρώτο θέμα. Τι σου είπε, Μισόταγκ, να τελειώσω. Αυτό είναι το πρώτο θέμα που θέλω να θέσω με βάση αυτά που παρακολουθώ. Είπε ο κύριος Θεοδωράκης, έχω να κάνω σοβαρότερα πράγματα. Στο τέλος είπα. Στην αρχή είπε ότι δεν θυμάται ακριβώς τι έγινε στο ίδρυμα και στο τέλος είπε ότι. Απόψε. Τώρα έγινε το τηλέφωνο αυτό. Λοιπόν, έγινε τώρα, σήμερα, όχι απόψε, ναι, έγινε σήμερα. Έγινε το μεσημέρι, το πρωί. Να πει κανείς σε μια πρώτη φάση, όταν οχλείται ότι δεν το θυμάμαι το θέμα για το σκεφτό, το καταλαβαίνω. Αλλά όταν συνεχίζεται μια εκπομπή, όταν επαναλαμβάνεται η εκπομπή, όταν έχουμε αυτά τα δεδομένα, εγώ αυτό που περιμένω σε πρώτη φάση και φαντάζομαι όλοι οι τηλεθεατές, είναι μια αντίδραση επίσημη του κόμματος του συγκεκριμένου ή του κυρίου Θεοδωράκη. Εφόσον τον αφορά προσωπικά και δεν αφορά τον κόμμα. Μα με συγχωρείτε. Για να τοποθετηθεί επί του θέματος. Αυτό είναι το πρώτο θέμα. Θα μαζέψω εγώ χρήματα για ένα ίδρυμα και θα περάσουν 2 χρόνια και δεν θα θυμάμαι τι έκανα τα χρήματα. Λοιπόν, σοβαρά μιλάτε, είναι σοβαρά εγώ πράγματα. Μιλάω πάντα σοβαρά. Άλλο λέω. Περιμένω την αντίδρασή του. Άρα το πρώτο που καταγράφω είναι ότι έχει καταγγελθεί σε δεύτερη εκπομπή συγκεκριμένη δραστηριότητά του. Για την οποία δεν τοποθετείται. Αυτό είναι ένα θέμα και τώρα που και τρίτη σε λίγο μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Εντάξει. Το δεύτερο θέμα που πιστεύω επίσης είναι σοβαρό είναι ότι εφόσον έχουν ήδη καταγγελθεί. Το δεύτερο είναι πιο σοβαρό από το πρώτο. Δεν γνωρίζω το επόμενο που έχετε. Λέω μέχρι στιγμής αυτά που έχω δει. Όχι. Από τις καθοδηγημένες, από τις καθοδηγούμενες συνεντεύξεις και τις θυμένες. Θα τα δούμε αυτό μετά. Τούτο εδώ είναι χειρότερο. Ωραία, να μιλήσω λίγο για τα θέματα. Έχουν τεθεί τα ζητήματα και οι καταγγελίες πλέον, γιατί είναι σαφέστατες οι καταγγελίες, ιδίως την προηγούμενη φορά και τώρα. Επομένως είναι θέμα. Σαφέστατο ότι οι αρχές πρέπει να τοποθετηθούν. Υπάρχει ένα θέμα πολιτικό για τη λειτουργία σε σχέση με τον έλεγχο των φυλακών κλπ. Και από εκεί και πέρα με το τι γίναν τα χρήματα. Διότι αυτά είναι χρήματα έργων των φυλακισμένων. Επομένως ανήκουν σε αυτούς ή με βάση τη δήλωση όχι, θα δεν πήγαιναν. Είναι, δεν είναι έργο του, είναι φωτογραφίες των φυλακισμένων. Θα πήγαιναν όμως. Πήραν οι συνεργάτες του και ωραία, λάθος τότε. Θα πήγαιναν όμως με βάση το δελτίο τύπου για ένα σκοπό. Άρα λοιπόν και οι ίδιοι στις φυλακές που έδωσαν την άδεια να γίνει αυτή η διαδικασία έπρεπε να έχουν μια ευαισθησία να το παρακολουθήσουν. Και υπήρχαν και πίνακες των φυλακισμένων εκεί. Όχι, υπήρχαν, ήταν. Ζωγραφική. Όχι. Οι φωτογραφίες, μόνο φωτογραφίες. Είχαν φωτογραφίσει τους πίνακες. Σε μεγάλες. Είχαν κάνει κάρπο. Επιτρέψτε να. Κύριε σε αυτή τη βάση μπαίνουν θέματα σοβαρά για κάποιον ο οποίος έχει ιδρύσει ένα κόμμα και είναι πολιτικός. Έτσι, μπράβο. Να διευκρινίσω κάτι. Επιθυμεί να τοποθετηθεί στα ζητήματα. Πολύ σωστά. Υπάρχει μια λάθος αντίληψη. Το πρώτο συμπέρασμα που μπορούμε να πούμε. Ναι, αλλά έγινε κι άλλη φάση ωραία, την οποία δεν μπορεί να βάλει ο νους του ανθρώπου. Ο κύριος Δουλάμης πήγε στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, ο κύριος Θεοδωράκης, κύριος Δουλάμης. Πού είναι τώρα, φυλακές Γρεβενών? Ο κύριος Δουλάμης είναι στον Ελαιώνα. Στον Ελαιώνα, έξω από τη Θήβα. Έξω από τη Θήβα. Σε φυλακές πάλι. Σε φυλακές των εξαρτημένων. Γιατί εκεί στον Ελαιώνα υπάρχουν 2 φυλακές, γυναικών και εξαρτημένων. Ναι. Εντάξει, ο άνθρωπος φοβήθηκε, τρομοκρατήθηκε, σου λέει θα μπλέξω τώρα, αλλά δεν έχει καμία σχέση, διότι ήταν μια δραστηριότητα η οποία έγινε εκτός των φυλακών. Θα μπορούσε και να μην το γνωρίζει καν ο κύριος Δουλάμης αυτό. Από εκεί και πέρα, το θέμα θα πάρει διάσταση με τις παρεμβάσεις τις δικές σας. Το επόμενο θέμα όμως έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον, διότι ο κύριος Θεοδωράκης, εκτός των άλλων δραστηριοτήτων, εμφανίστηκε και στο Πάντιο Πανεπιστήμιο στους φοιτητές, για να κάνει μία διάλεξη και αφού τέλειωσε η διάλεξη κάλεσε τα παιδιά αυτά στο εστιατόριό του το Αλάτσε, το οποίο είναι ένα εστιατόριο πολυτελείας όπως γνωρίζετε εκεί κοντά στο Χίλτον. Πολυτελείας. Όταν έχει θέλουν, τώρα. Όταν 2 άτομα για να φάνε πρέπει να πληρώσουν το μισθό ενός δημοσίου υπαλλήλου. Έχει 3 διαφορετικά μενού. Δεν υπερασπίζουμε τώρα το εστιατόριό του, αλλά για να μιλάμε αντικειμενικά και με πολύ χαμηλή τιμή και μεσαία και με πιο ακριβή. Είναι καθαρά θέμα επιλογής. Έχετε πάει. Έχω πάει.
Και λέτε ότι είναι. Τι παραγγέλνει, ρε Μάκη, όταν πηγαίνει, ρε παιδί μου. Όχι, μισό λεπτό. Τι παραγγέλνει, θα πρέπει να πάει ο Γιάννη ο Μασχέτη το τραπέζι. Είναι ένα εστιατόριο. Αξίζει γυναίκα, αλλά μόνο χαβιάρι και ζολομόνα. Είναι... Έχετε δει ποιοι συχνάζουν σε αυτό το εστιατόριο. Πήγατε και δεν είδατε ποιοι συχνάζουν. Πάντω έχει ένα καταπληκτικό μενού με κόλληβα. Πήγατε και δεν είδατε ποιοι συχνάζουν. Τι κόλληβα. Αν αυτό όμω α πούμε. Λοιπόν, ακούστε. Επειδή λοιπόν πήρατε και δεν είδατε ποιοι συχνάζουν, συχνάζουν από τον κύριο Σιμίτη μέχρι τους μεγαλύτερους επιχειρηματίες του τόπου. Είχε γίνει πολύ της μόδας, αυτό είναι επιτυχία του κύριου Θεοδωράκη. Σας παρακαλώ σου πολύ. Παρακολουθήστε λίγο. Κύριε Σταυρίστε, παιδί. Τον αειρωνεύεστε συνεχώς το... Όχι, το ξέρω, εντάξει. Έχει πάει ο πιλότος. Πήγατε. Ναι, πήγα. Είναι καλοπερασάγια, δεν περάσατε. Άντε και άντε. Αφήστε. Λοιπόν, ως βουλευτής πήγα, όχι. Μερακλής, ως βουλευτής. Λοιπόν, ήταν στέκη πολιτικό, σκεύη βουλευτό, στέκη καλλιτεχνικό, στέκη, στέκη. Εν πάση περιπτώσει, κάλεσε τους φοιτητές να τους κάνει το τραπέζι. Πήγαν αυτά τα παιδιά, αθώα το πνεύμα τη, παρήγγειλε και τα κρασιά και τους χέρασε και εξαφανίστηκε. Του ζήτησαν τον λογαριασμό και τα παιδιά τρέχανε στους γνωστούς φίλους και στις τράπεζες να μαζέψουν 800 ευρώ, διότι όπως αντιλαμβάνεστε το φθηνό μενού που το χαρακτηρίσατε των 800 ευρώ είναι τεράστιο ποσό για τα φοιτητάκια που κάλεσε να τους κάνει το τραπέζι. Δείτε το ρεπορτάζ. Ήμασταν στο Μεταπτυχιακό Ψυχολογία και ΜΜΕ του Παντιού Πανεπιστημίου σε ένα μάθημα κάποιες καθηγήτριες, μην την αναφέρουμε, δεν χρειάζεται. Και ενημερωθήκαμε κάποια εβδομάδα ότι στο επόμενο μάθημα θα έρχονταν ο κύριος Θεοδωράκης για να μας μιλήσει για ένα επεισόδιο των πρωταγωνιστών που έκανε. Και ότι υπήρχε η σκέψη, αν συμφωνούσαμε και εμείς, μετά από το μάθημα να πάμε στο εστιατόριό του το Αλάτσι. Και έγινε έτσι ακριβώς. Ήρθε ο κύριος Θεοδωράκης. Μας μίλησε, ήταν πολύ ενδιαφέροντα αυτά που μας είπε, ήταν πολύ ωραία η παρουσίαση που μας έκανε. Και μετά πήγαμε όλοι μαζί από Πάντιο στο Αλάτσι και φάγαμε. Στο τέλος αναρωτιόμασταν πώς θα γίνει να πληρώσουμε, αν θα μας κεράσει κάτι το μαγαζί ή όχι, αν θα τον αφήναμε να μας κεράσει κάτι. Μέχρι που βγήκαμε από τη δύσκολη θέση, γιατί ήρθε ένας λογαριασμός συγκεκριμένος και ήταν κάπου στα 800 ευρώ. Εγώ θυμάμαι ότι ήταν 40 ευρώ το άτομο. Οπότε πέσαμε λίγο από τα σύννεφα, γιατί δεν είχαμε υπολογίσει ένα τέτοιο ποσό και ήταν λίγο αμήχανη στιγμή, γιατί ψάχναμε ο ένας λεφτά να δανειστεί από τον άλλον. Νομίζω ότι είναι λίγο αμήχανο, επειδή ήταν και η καθηγήτρια μπροστά και δεν νομίζω ότι ούτε η ίδια το περίμενε. Και μας άφησε λίγο την απορία ότι πήγαμε εκεί ως φοιτητές στους οποίους είχε μόλις μιλήσει ή πήγαμε καθαρά σαν πελάτες του μαγαζιού, γιατί δεν παραγγείλαμε από ό,τι θυμάμαι. Ερχόντουσαν τα φαγητά για να δοκιμάσουμε εσύ μια ποικιλία από διάφορα και θεωρήσαμε ότι θα γίνει κάποια ιδιαίτερη περιποίηση τουλάχιστον στο λογαριασμό, αλλά δεν μείναμε αυτή την εντύπωση στο τέλος. Κυρία Φούντα, νομίζω ότι έχετε έτσι μια εικόνα, πήρατε μια γεύση. Εμένα θα μου επιτρέψετε από το δικό μας το μενού. Να πω ότι ουσιαστικά αυτό που με απασχόλησε είναι το δεύτερο θέμα με τους φυλακισμένους. Τα υπόλοιπα, το ποιος είναι ο χαρακτήρας του κύριου Θεοδωράκη, φαντάζομαι ότι θα κρυθεί από τον κόσμο, από τους φίλους του και από διάφορους άλλους. Εγώ έχω έρθει εδώ για να τον κρίνω πολιτικά στο επίπεδο του ότι είναι ένας πρόεδρος ενός άλλου πλέον σχηματισμού. Να πω ότι είναι απαράδεκτο το ότι δεν υπάρχουν παραστατικά για την προηγούμενη περίπτωση, για τις φωτογραφίες των φυλακισμένων. Και ως κίνηση και ως συμβολισμός είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε όλους να μας κάνει ανάστατους. Μόνο αυτό έχω να πω. Από εκεί πέρα θεωρώ να το πω έτσι, την αυτεπάγγελτη δράση του εισαγγελέα δεδομένη αύριο το πρωί. Και προφανώς πρέπει όλοι να περιμένουμε να δούμε τι πραγματικά έγινε.
Εάν εγώ μετά την κουβεντούλα μας εδώ σας καλέσω στο σπίτι μου, σας κάνω το τραπέζι και σας βάλω να πληρώσετε, δεν θα με κρίνετε και πολιτικά για τη συμπεριφορά μου? Θα σας κρίνω ως άνθρωπο. Έτσι. Πολιτικά για τη συμπεριφορά σας δεν ξέρω, ο καθένας έχει τα δικά του προσωπικά δεδομένα. Όταν κρίνετε έναν άνθρωπο για τη συμπεριφορά του, ο πολιτικός κρίνεται για τη συμπεριφορά του στην οικογένειά του, στα παιδιά του, στους φίλους του, στον κοινωνικό του περίγυρο. Πολιτικός κρίνεται από διάφορα πράγματα. Έτσι. Απλά πώς, λοιπόν, μου επιτρέπετε, γιατί ουσιαστικά και είμαστε και λίγος βουλευτές εδώ και είπατε, δείξατε πριν αυτή τη δημοσκόπηση. Μα βουλευτής είστε, αλλά ο βουλευτής είναι παράδοξο να λέει ότι εγώ θα τον κρίνω μόνο για το δεύτερο θέμα το οποίο έχει σχέση με μια ποινική συμπεριφορά. Γιατί έχει να κάνει και με, δεν θα τον κρίνω με τη διαχείριση για το χρήματος. Πιο χειρότερο για μένα είναι το τρίτο, να πάρεις τα φοιτητάκια, να τους κάνεις το τραπέζι και να τους εκθέσεις έναν τέτοιο άθλιο τρόπο, να τους αφήσει να πληρώνουν 800 ευρώ και να τρέχουν να ψάχνουν γύρω-γύρω να βρουν. Ξέρετε τι σημαίνει? Θεωρώ. Δεν ξέρω αν σε έχει συμβεί ποτέ. Δεν μου έχει συμβεί ποτέ, είναι η αλήθεια. Αλλά μπορείτε να μπείτε στη θέση αυτών των παιδιών. Και καταλαβαίνω, φαίνεται το παιδί ότι αυτά που έλεγε είναι αληθή. Προσπαθώ να καταλάβω πώς γίνεται να συνέβη κάτι τέτοιο. Απλά μου είναι αδιανόητο. Δεν εμένα είναι προσωπικά. Αυτό, δεν είναι το αυτό, δεύτερο όμως έχει ποινικές ευθύνες και αυτό το παιδί. Βρήκαμε τουλάχιστον 5 παιδιά από αυτή τη συντροφιά που ήταν εκεί παρόντες μαζί με την καθηγήτριά του. Και έφρυξαν, διότι δεν είναι πίστευαν ποτέ κανείς, ότι θα υποστούν τέτοιον... Απλά δεν είναι πολιτική πράξη. Απόδειξη, απόδειξη, 800 ευρώ, δεν τα πιστεύω. Απόδειξη, απόδειξη που να λέει μέσα δωρεάν τα κρασιά. Ποια κρασιά, δεν ήταν δωρεάν τίποτα. 800 ευρώ. Απόδειξη, απόδειξη. Ανακύπτωση. Έδωσα αλλού το λόγο. Να πω μόνο μια κουβέντα για τη δημοσκόπηση, αν μου επιτρέπετε. Μια δημοσκόπηση που παρουσιάζεται και δείχνει ως πρώτο κόμμα στις ευρωεκλογές τη Χρυσή Αυγή. Τι εξυπηρετεί? Θα ήθελα απλά να μου πείτε, γιατί έχουμε εδώ ουσιαστικά μια απαξίωση του κοινοβουλευτισμού από την αρχή της συζήτησης για τα πολιτικά σκουπίδια που συμφωνώ απόλυτα μαζί σας ότι υπάρχουν. Αλλά υπάρχει μια συλλήβδην έτσι αντιμετώπιση του κοινοβουλευτισμού και όλου του πολιτικού συστήματος. Έχετε φέρει νέους ανθρώπους. Έτσι πρέπει να είναι. Και αυτό πρέπει να προσπαθήσουμε. Τι μήνυμα περνάμε στον κόσμο? Ειλικρινά θα ήθελα μόνο μια απάντηση. Ναι, εγώ συμφωνώ με την. Αυτό είναι, δηλαδή πιστεύετε ότι είναι αλήθεια σας αυτό, ότι είναι πρώτο κόμμα στις ευρωεκλογές η Χρυσή Αυγή? Αν είναι, δηλαδή πρέπει όλοι, εγώ τουλάχιστον πρέπει να το κάνω. Επειδή την ανάλυση των δεδομένων δεν την κάνουμε εμείς, αλλά επιστήμονες οι οποίοι χειρίζονται και τα δεδομένα της ΑΛΚΟ, για να ξέρετε ποια είναι η ομάδα. Ναι, βεβαίως, απλά διαμορφώνεται η πολιτική. Άλλο θέλω να σας πω. Η διαρροή η οποία καταγράφεται και που δεν ξέρω αν την έχουν εύκαιροι συνεργάτες μου τούτη την ώρα να τη δείξουν, στη συσπήρωση της Νέας Δημοκρατίας είναι πάνω από 30% προς τη Χρυσή Αυγή. Εμείς το ερμηνεύσαμε αυτό και είπαμε ότι τα ποστά της Χρυσής Αυγής κυμαίνονται από 11 έως 14 τα πραγματικά της, με τη διαφορά ότι δεν μπορούμε να απαντήσουμε με σιγουριά. Εάν αυτό το ρεύμα του 30%, το οποίο φαίνεται να εγκαταλείπει τη Νέα Δημοκρατία, το κάνει για να εκβιάσει τη Νέα Δημοκρατία και τον Πρωθυπουργό και την κυβέρνηση σήμερα, είναι ο θυμός που εκφράζεται και αν θα αποτυπωθεί και στην κάλπη. Είναι εντελώς άλλο ποσοστό το 11-14. Ναι, μην ξεχνάτε όμως ότι στις εκλογές η μόνη διαδικτυακή. Ναι, πείτε μου. Λοιπόν, θα το δείτε εδώ. Λοιπόν, δείτε. Χρυσή Αυγή 30, προς τη Χρυσή Αυγή από τη Νέα Δημοκρατία που έχει συσπήρωση μόλις 32,2 είναι το 30,9%. Το 30,9% της Νέας Δημοκρατίας, η οποία αν θυμάστε είχε πάρει 29,6-30% περίπου στις εκλογές, είναι ένα 10%. Okay. Το να δίνεις 22-23 στη Χρυσή Αυγή από τα αποτελέσματα που έχουμε σημαίνει ότι αν αφαιρέσεις αυτό το ποσοστό, η Χρυσή Αυγή θα πάει μεταξύ 11 και 14. Όμως, σας λέω το εξής απλό. Είστε σίγουροι? Στο συγκεκριμένο δείγμα αναφέρεστε, έτσι? Ναι, ναι, στο δείγμα το δικό μας. Γιατί οι ηλικίες λίγο δεν ήταν και πάρα πολύ αρκετές. Επαναλαμβάνω όμως για να το ακούσει ο πολύς ο κόσμος, ότι αυτό το δείγμα που είναι σταθμισμένο έδωσε τις 10,5 μονάδες του Πασόκ όταν προηγείτο στις εκλογές που έγινε πρωθυπουργός ο Γιώργος Παπανδρέου και λιδωρούσαν και οι Πασόκοι. Οι οποίοι έχασαν στοίχημα οι Πασόκοι λέγοντας ότι θα πάρουμε μεταξύ 5 και 6 και πήραν 10,5 μονάδες. Ήταν η μόνη δημοσκόπηση η οποία έδωσε, γιατί δεν την αποκαλούμε δημοσκόπηση επειδή είναι διαδικτυακή ψηφοφορία, αλλά είναι κρυφή, δεν είναι αυτή η ανοιχτή βεβαίως. Όπως καταλαβαίνετε, προ-κρίση το 9 ήταν εντελώς άλλα τα δεδομένα τα πολιτικά. Τώρα ο κόσμος είναι πολύ πιο απρόβλεπτος. Ήταν η μόνη που έδωσε το ακριβές ποσοστό της Χρυσής Αυγής με 6,5 μονάδες
στις τελευταίες εκλογές. Απλά αν θέλουμε να περνάμε το μήνυμα σας ότι οι νέοι άνθρωποι που είναι εδώ είναι και η λύση του προβλήματος και εσείς θα ήθελα την επόμενη φορά να πάτε να ψηφίσετε έναν άνθρωπο που θα θεωρήσετε άφθαρτο και θα μπορεί να αλλάξει λίγο τα πράγματα, αν μου επιτρέπετε. Ίσως θα πρέπει αυτό να βγάλουμε ως μήνυμα. Ψηφίζω, αλλά ψηφίζω όπως σας είπε κομματάκια, λίγο πιο αριστερά από τη Δημάρ. ΣΥΡΙΖΑ ότι ο λίγο πιο αριστερά από το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν θα επιβάλλω σε κανένα την ψήφο. Και ψηφίζω, όχι, δεν περνάω καθόλου ΣΥΡΙΖΑ. Μακράν, διότι κάθε κόμμα που πάει στην εξουσία για μένα είναι αμαρτωλό. Ναι, μα κάποιο κόμμα σιγά σιγά και μικρό θα μεγαλώσει. Με το καλό να πάτε και να πάρετε την εξουσία και μακάρι αυτά που λέτε να τα πράξετε. Και δεν με και τη βοήθειά σου. Και από μένα θα έχετε τα συγχαρητήριά μου και τη στήριξή μου, τη μετριότητά μου με τον κόσμο και την κοινωνία. Έτσι. Εγώ επειδή γνωρίζω τον Κουβέλη προσωπικά, σας λέω ότι είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Συμφωνώ από ίσως. Κατεστράφει μπαίνοντας στην πολιτική. Διότι έχασε τον ήχο του, το χρώμα του, το φως του, τον αυθορμητισμό του, και την αθωότητά του. Και πήγε και έμπλεξε τώρα. Σας είπα, μη μου ανοίγετε το στόμα και ηθικός και σεβάσμιος, αλλά το κόμμα του. Οι καλοί άνθρωποι ταλαιπωρούνται στην πολιτική. Όσοι έχουν τσίπα, ταλαιπωρούνται στην πολιτική. Γιατί άλλα πρέπει να λες το πρωί, άλλα το μεσημέρι και άλλα το βράδυ. Μα η δημοκρατία θέλει κάποιον να κυβερνήσει. Μπορείς να λες τα ίδια. Γιατί διαφορετικά θα κυβερνήσουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όταν βούτυξα τον Μητρόπουλο μιλούσατε γαλλικά. Όταν βούτυξα την Ιγκλέζη που είχε συνάψει σύμβαση με την προηγούμενη εταιρεία χρυσού στη Χαλκιδική αλλά με την επόμενη που δεν είχε συνάψει διαδήλωνε στους δρόμους για τα μεταλλεία χρυσού, μιλούσατε κινέζικα. Ούτε την Ιγκλέση κυνηγήσατε, ούτε το Μητρόπουλο κυνηγήσατε. Γι' αυτό δεν σε εμπιστεύω. Κύριε Τριανταφυλλόπουλε, το κακό δεν είναι αν λες άλλα το πρωί, άλλα το μεσημέρι, άλλα το βράδυ. Το κακό είναι να κάνεις άλλα αντί άλλων. Γιατί οι πράξεις είναι αυτές που μετράνε. Όλα είναι κακά. Πάντως να πούμε κάτι πολιτικά εδώ για τον κύριο Θεοδωράκη. Στο πρόγραμμα του το οποίο έκανε, έχει αναφέρει δύο πράγματα. Δεν σε έδωσε τέτοιο λόγο ναι, τώρα. Όχι, να γιατί είναι διαφθορά. Όχι, κύριε Μιχαλογιαννάκη. Να το πούμε αυτό. Γιατί ο ίδιος τα έχει κάνει. Να τα ακούσω. Κύριε Μιχαλογιαννάκη, σας είπε παρακαλώ ότι πολύ. Η διαφθορά στην Ελλάδα είναι 40% και είπε ότι για τη δικαιοσύνη έχουν γίνει 38 νόμοι κάντε μου για το θέμα της διαφθοράς. Κάντε μου τη χάρη. Να τα ακούσει αυτά ο κόσμος, κυρία να τα παραλύσει λίγο το μυαλό. Έχω δώσει το λόγο στην κυρία Βαρτελάτου και τρεις φορές τον έχετε βουτήξει. Κυρία Βαρτελάτου. Κοιτάξτε, εμένα το σχόλιο μόνο πολιτικό μπορεί να είναι. Η αλήθεια ότι από το ρεπορτάζ και κυρίως από το πρώτο ρεπορτάζ σας διαφαίνεται ότι έχει ότι και η κίνηση του κύριου Θεοδωράκη, αλλά τώρα βλέπουμε και η προσωπικότητά του, έχει και διάθετα και πολλά διαφανή σημεία. Βέβαια, έχω κάποιες προβληματισμούς για το δεύτερο ρεπορτάζ, γιατί έχω πέρασει και εγώ από φοιτητικά έδρανα. Μήπως κάποιος ήταν επικεφαλής της ομάδας των φοιτητών και είχε συνδιαλλαγή με τον κύριο Θεοδωράκη για το πόσο μπορεί να χρεώνει το κατά άτομο το τραπέζι και όλα αυτά. Δεν τα ξέρουμε αν υπήρχαν. Ξέρουμε έναν φοιτητή ο οποίος ήταν μέλος της παρέας. Τυχαίνει ο ένας από αυτούς να δουλεύει εδώ στην ομάδα μου. Και έτσι το μάθαμε. Όχι, εγώ δεν αμφισβητώ. Απλά έχω κάποιες προβληματισμούς. Θέλω να σας πω δηλαδή ότι έχουμε. Και από αντίστοιχες εκδηλώσεις φοιτητών. Δεν μου αρέσει να κρύβω τίποτα. Ότι εμείς το μάθαμε από συνεργάτη μας. Πήραμε, βρήκαμε τους υπόλοιπους φοιτητές. Το επιβεβαιώσαμε, διασταυρώθηκε από την πλειοψηφία των παιδιών εκείνο το βράδυ. Τα οποία βεβαίως το φύσαγαν και δεν κρύωνε. Διότι όταν είσαι φοιτητάκι και ζεις με 3,60 δεν είχε πάρει κανείς την πρωτοβουλία. Και βρεθείς δηλαδή. Με ένα λογαριασμό 800 ευρώ σε ένα μαγαζί πολυτελείας. Υπ' αυτήν την έννοια το είπα πολυτελείας. Ότι δεν αντέχει το βαλάντιο. Ενός φοιτητή, ενός εργάτη. Καταλάβατε. Θα λέει ότι είχε κάλεσμα, κύριε Τριανταφυλλόπουλε. Αυτό είναι σημαντικό. Μα το κάλεσμα. Προς τιμήν της κοπελιάς, προς τιμήν της πρώην συντρόφισσά μου, που αδειάζει και λέει την αλήθεια για μια πραγματικότητα, όταν ο κύριος Μπίστης λέει, έλα κύριε Θεοδωράκη να ηγηθείς της ελιάς. Είναι προς τιμήν της που κάνει αυτούς τους διαγωνισμούς και πράγμα. Η συντρόφισσά σας. Ο κύριος Μπίστης δεν είναι και σαφές Πασόκ αυτή τη στιγμή. Ό,τι αφορά την ελιά είναι. Λοιπόν, αφήστε να εκφραστεί. Ναι. Δεν χρειάζεται να τους δώσετε τα εύσημα τώρα. Πάντως, σε σχέση με, σε σχέση με τη δημοσκόπηση που αναφέρθηκε, θέλω να πω ότι το ξημείωτο, πέρα από τις μετακινήσεις και τις εισπυρώσεις, θα έλεγα ότι είναι και τα υψηλά ποσοστά που απολαμβάνει ο κανένας καταλληλότερος πρωθυπουργός. Είναι 33%. Και ξέρετε, και είναι και μεγάλη η απόκληση από αυτούς οι οποίοι προηγούνται και από τον κύριο Τσίπρα και από τον κύριο Σαμαρά. Εμένα, ξέρετε, μου θυμίζει την ιστορία του πιο ξακουστού κουρσάρου της λογοτεχνίας μας. Όταν θέλησε να δραπετεύσει και να, από τον Πολύφημο, του παρουσιάστηκε ως κανένας. Δηλαδή, αυτό που μου γεννάται πολιτικά είναι
η τάση του κόσμου να δραπετεύσει από το υφιστάμενο πολιτικό σύστημα, από το οποίο όμως δεν καλύπτεται από κανέναν. Γιατί αυτή τη στιγμή ξέρουμε πολύ καλά όλοι ότι εκπροσωπούνται όλες οι ιδεολογικές και πολιτικές τάσεις στο κοινοβούλιο. Από το λαϊκό, το λαϊκίστικο, το εθνολαϊκό, το αριστερό, το κομμουνιστικά αριστερό. Και όμως σε κανένα από αυτούς δεν προσθέτουν υψηλά ποσοστά. Προσθέτουν όμως στην ελπίδα για κάτι καινούριο, το 33%. Λοιπόν, θα αφήσουμε αυτά τα θέματα και θα πάμε σε ένα άλλο θέμα τώρα, το οποίο δεν έχει σχέση ούτε με πολιτικά πρόσωπα, αλλά έχει σχέση με ένα Boeing το οποίο εξαφανίστηκε αυτό τον καιρό και το οποίο, για το οποίο τα τελευταία σενάρια λένε ότι πολύ πιθανόν να έχει βληθεί από πύραυλο. Και αυτό να το αποκρύπτουν για λόγους, όπως γνωρίζετε. Εκτός και αν έπεσε στο ποτάμι. Γι' αυτό το λόγο έχω σήμερα πιλότους εδώ πέρα. Έχω ανθρώπους οι οποίοι έχουν άμεση σχέση με τις πτήσεις. Δεν πετάνε στα σύννεφα, δεν είναι θεροβάμονες. Πετάνε κανονικά, καταλάβατε. Και έχει σημασία να τους ακούσουμε, όπως είναι ο κύριος Κωνσταντίνου, πτυχιούχος χειριστής, ο κύριος Σάμα, μηχανικός αεροναυτικών μελετών και γενικός γραμματέας πτυχιούχων μηχανικών αεροσκαφών. Και βεβαίως ο κύριος Νταβρής, πτέραρχος, υπτάμενος εν αποστρατεία της πολεμικής αεροπορίας. Λοιπόν, να σας ρωτήσω, θα ρωτήσουμε και τους υπόλοιπους τι πιστεύουν. Φυσικά. Αλλά σημασία έχει να ακούσω τι πιστεύετε εσείς. Να αρχίσω από τον πτέραρχο. Τον κύριο πτέραρχο. Έχει τις περισσότερες ώρες πτήσης σήμερα. Τον Ποστανιέρα. Πόσες ώρες πτήσης έχετε? Πόσες? Αρκετές. 6, 8, 10. Αρκετές, όχι. Τι? Εγώ πετούσα μαχητικά και δεν κάνουμε μεγάλες πτήσεις. Έτσι. Ποιος τύπος αυτό? Άρα σε επιταχύνσεις εσείς τότε, σε επιταχύνσεις. Ποιος σας πήγαινε να μας πείτε μόνο? Πόσα μέτρα να σηκώνεις? Λοιπόν, εντάξει, είναι μια άλλη κουβέντα. Εντάξει, ας μην πέσουμε εκεί, ας συζητήσουμε το θέμα. Εντάξει, υπάρχει μια εμπειρία. Τα αεροπλάνα, κύριε Τριανταφυλόπουλε, ούτε παρκάρουν στον αέρα, ούτε περιμένουν. Τα αεροπλάνα που πετάνε ή θα πέσουν από βλάβη, ή θα πέσουν από τρομοκρατική ενέργεια, είτε θα βληθούν από κάτω και πάλι θα καταρριφθούν, ή θα προσγειωθούν κάπου και αυτό μπορεί να συμβεί. Δεν παρακολούθησε επισταμένα, για να είμαι ειλικρινής, την όλη εξέλιξη. Δεν σας άφησα διάφορο όμως αυτή η ιστορία? Όχι καθόλου. Διότι λίγο ή πολύ υπάρχει μια μεγάλη καθυστέρηση έβρεσης συντριμμάτων. Κάπου η όλη διαδικασία, όπως παρουσιάστηκε από τα μέσα ενημέρωσης αλλά και από την επίσημη, από τις επίσημες ανακοινώσεις, ιδιαίτερα από πλευράς Αμερικής και τα λοιπά. Να δείξουμε και το πρώτο σέλιδο της Ζούγκλης. Δεν απέκλεισαν τρομοκρατική ενέργεια. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, είναι σφόδρα πιθανό ή αυτό το αεροπλάνο να υπάρχει περίπτωση να έχει πέσει από τρομοκρατική ενέργεια. Αυτό όμως έχει αποδυναμωθεί χωρίς, πάρα πολύ. Ναι, χωρίς να αποκλείεται βέβαια και κάποια στιγμή να συμβεί αυτό το πράγμα, να έγινε αεροπειρατεία, να πήγε προς κάποια κατεύθυνση. Υπάρχουν διαδικασίες για τα μίαν γνωρισμένα πια ίχνη πτήσεως να ενεργοποιήθηκε η διαδικασία που λέγεται το Renegade και αφού ήταν... Θα ήθελα να μείνετε στην πρώτη σελίδα, ναι, ναι, σας παρακαλώ πολύ, για να μην τρέχετε. Τα αεροπλάνο, ναι, ήταν άγνωστο, να ψε. Βέβαια, κανείς δεν μπορεί να αποκλείσει, διότι η ροή των τεκμηρίων και των πληροφοριών δεν είναι τέτοια που να μας οδηγεί σε ένα ασφαλές συμπέρασμα το τι ακριβώς έγινε. Αυτή τη στιγμή, όπως παρουσιάζεται το θέμα, πρέπει να υφίσταται μια περίεργη κατάσταση. Κοιτάξτε, κάτι περίεργο έγινε. Θέλω να... Κάτι περίεργο. Κάτι περίεργο σήμερα. Ναι, κάτι περίεργο. Ακούστε, αυτό το σενάριο κατάρριψης του αεροσκάφους των Μερσιανών αερογραμμών από αμερικανικά πυρά, αγωνία στο κόκκινο, είναι το τελευταίο σενάριο. Έχουν περάσει βέβαια πολλά σενάρια. Εγώ δεν θα ήθελα να μείνω σε κανένα. Θα μείνω όμως σε μια πραγματικότητα. Επειδή τυχαίνει είμαι ροδιορεστέχνης και έχω σχέση με κάποια πράγματα που ο πολύς ο κόσμος δεν τα γνωρίζει.
ειδικά στην περιοχή αυτή και με τις δυστυχίες των ραντάρ που υπάρχουν, με τα μέσα που έχει σήμερα η τεχνολογία, ένα τέτοιο αεροπλάνο σύγχρονο, πολύ σύγχρονο αεροπλάνο, όπως το περιγράψαμε και την τελευταία φορά, που διαθέτει τα πάντα και βεβαίως ο στόχος παρακολουθείται από δεκάδες ραντάρ. Δεν μπορεί να χαθεί με τέτοιο τρόπο. Όσο μεγάλη κι αν είναι η θάλασσα, όσο μεγάλος κι αν είναι ο ωκεανός, να έχει σπάσει ο διάολος το πόδι του και να έχει πάει άφθαντρο στον πάτο της θάλασσας, να έκανε μια προσθαλάσσωση και να μην είχε όργανα να επικοινωνήσει και να πήγαν όλοι κάτω χωρίς να σωθεί κανένας, το βρίσκω σενάριο επιστημονικής φαντασίας, πολύ δύσκολο. Να μην έχει βρεθεί τίποτα μέχρι στιγμής, μου φαίνεται και αυτό απίστευτο. Τι πιστεύετε ότι το πιθανότερο σενάριο ποιο είναι? Να το πήραν, αυτό που λένε ότι πιθανώς να το έχουν πάρει για να το χρησιμοποιήσουν, δηλαδή να του βάλουν εκρηκτικά μέσα για να πάνε να το ρίξουν σε τίποτα στόχους αμερικανικούς επιχειρήσεις και τέτοια στην περιοχή αυτή, θα μπορούσε να είναι ένα σενάριο, ναι μεν, επιστημονικής φαντασίας, αλλά αν ένας... Πάρα πολλά σενάρια τρομοκρατίας μπορούμε να... Αν ένας σας έλεγε ότι θα συμβεί το 9-11, θα του λέγατε ότι είσαι τρελός ρε, θα πάει στη Νέα Υόρκη τώρα δύο αεροπλάνα, τρία να πέφτουν από εδώ και από εκεί, να γίνεται της Μουρλής, να πέφτουν στο Πεντάγωνο, να πέφτουν στους δίδυμους πύργους, να κατευθύνονται στο Λευκό Οίκο, έτσι. Δεν θα του λέγατε ότι έχει δει πολύ κινηματογράφο. Εσείς που είστε πιλότος θα το λέγατε. Σαφώς. Εδώ λοιπόν, ούτε ευρήματα έχουμε ότι έπεσε, ούτε βρίσκεται το αεροπλάνο πουθενά. Και παρατείνεται και η αγωνία. Μέχρι στιγμής. Ναι. Αλλά έχουν περάσει πόσες μέρες? Πολλές. Δύο εβδομάδες. Πολλές μέρες. Υπάρχουν και έρευνες που έχουν κρατήσει πάρα πολλές, ναι. Δύο χρόνια για να βρεθεί ένα αεροπλάνο στο Ατλαντικό. Το μαύρο κουτί έχει πότε, πόσο καιρό εκπέμπει? 30 μέρες. 30. Τι είπατε, να το επαναλάβετε, πιλότε? Ένα πολύ πρόσφατο ατύχημα που είχε γίνει στον Ατλαντικό, άνωθεν του Ατλαντικού, της Air France, ένα αεροσκάφος. Πότε? Έχει το 2000, έχει 5-6 χρόνια νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Βρέθηκε μετά από δύο χρόνια. Τη Βραζιλία που πήγαινε. Ερχόταν από τη Βραζιλία στην Ευρώπη. Και τότε η έρευνα ήταν πολύ πιο στοχοποιημένη γεωγραφικά. Ναι. Παρ' όλα αυτά... Εκεί όμως είδαν ότι έπεσε το αεροπλάνο. Δηλαδή τα στίγματά του, ναι. τα ηλεκτρονικά του στίγματα... Ούτε τότε είχε εκδοθεί ένα σήμα κινδύνου από τους χειριστές όμως. Όπως και τώρα. Ναι, δεν είχε εκδοθεί σήμα κινδύνου, είχε καταγραφεί όμως η πτώση του από τα ραντάρ. Εδώ δεν κατεγράφηκε. Όχι, εδώ ξεκινήσαμε ότι χάθηκε το στίγμα του αεροπλάνου, μετά από κάποιες μέρες βγήκε μια αλλαγή πορείας. Έτσι. Κύριε Κωνσταντίνο, έχει μια ειδοποιώ διαφορά. Όπως επίσης, αν επρόκειτο περί τρομοκρατικής ενέργειας, κανένας δεν θα κλείνε τα ραδιοβοηθήματα και τα σήματα, τους πομπούς του αεροσκάφους, διότι όταν κάνεις μια τέτοια ενέργεια, σε συμφέρει να είναι πιο φαντασμαγωρική, να είναι φανερό αυτό που συμβαίνει. Μόνο όταν θέλεις να κρυφτείς, τα σβήνεις αυτά και κάνεις χαμηλή πτήση για να πας να προσγειωθείς, κύριος είδε που λέω, π.χ. Πείτε λοιπόν. Καταρχάς υπάρχει, μπορεί να με βεβαιώσετε κι εσείς που είστε αρκετά παλιότερος, το SQUAWK που λέμε, που είναι ένας τετραψήφιος κωδικός. Κάθε αεροπλάνο έχει έναν μοναδικό σε κάθε πτήση και τα ραντάρ τον βλέπουν με αυτόν τον κωδικό. Παπαγάλος είναι. Για να έχουμε να είμαστε και με τη ζούγκλα. Παπαγάλος. Πάροτ λέγω τώρα. Ναι. Ναι. Υπάρχει πομπός στο αεροπλάνο που δίνει το στίγμα. Και το λέω αυτό γιατί από όλες τις μέρες έχουν, από όλα τα μέσα έχουμε ακούσει όλα τα σενάρια. Από την μπλούζα του κυβερνήτη μέχρι το ότι χώρισε ο συγκυβερνήτης κλπ. Και είναι κρίμα για τους ανθρώπους γιατί δεν έχει βρεθεί ακόμα τίποτα. Να επιστρέψω στον κωδικό, ότι υπάρχει συγκεκριμένος κωδικός για αεροπειρατεία, συγκεκριμένος για κάποια βλάβη με τα όργανα. Δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ κανένας τέτοιος κωδικός. Έτσι. Οπότε το ύψος ήταν πάρα πολύ μεγάλο, οπότε σίγουρα υπήρχε χρόνος με τα τώρα δεδομένα να είχαν κάνει κάποιες κινήσεις ενέργειες. Οι χειριστές. Κάποιες ενέργειες. Δηλαδή υπάρχει χρόνος να γίνει αυτό, πέρα από εξαιρετικές περιπτώσεις που δεν συνηγορεί ότι εκεί που χάθηκε το αεροπλάνο και εκεί θα είχε πέσει δεν βρέθηκε τίποτα. Μάλιστα. Κύριε Σάμα, άλλαξε κάτι στη σκέψη σας από την προχθεσινή εκπομπή που ήμασταν μαζί? Κίτρινου τύπου. Τα νέα δεδομένα. Τα νέα δεδομένα τα οποία μιλάνε πλέον για πιθανότητα το αεροπλάνο να έχει βρεθεί, όπως ξέρετε, στο νότιο Ινδικό ωκεανό, δυτικά του Πέρθ,
στην Αυστραλία, 1500 μίλια από εκεί. Ξέρετε κάτι όμως, στο σενάριο αυτό, όπως και σε όλα τα άλλα που συζητήσαμε, υπάρχει ισχυρός αντίλογος σε κάθε περίπτωση. Στο ότι πιθανό το αεροπλάνο να είχε κατεύθυνση προς τη βάση την Αμερικάνικη στο νησί Diego Garcia, όπου εκεί οι Αμερικάνοι λένε ότι υπάρχουν κρατούμενοι τρομοκράτες, θεωρώ ότι δεν υπάρχει και λόγος να κατευθυνθεί προς τα εκεί, γιατί αν ήταν να χρησιμοποιηθεί ως βαλιστικός πύραυλος, όπως είπε ο Κόλ, ο υπεύθυνος εκεί των εσωτερικών υποθέσεων ασφάλειας της Βουλής των Αντιπροσώπων, πολύ επίσημα χείλη, δεν θα είχε και λόγο να πάει να πέσει πάνω σε αυτές τις εγκαταστάσεις και να σκοτωθούν και ομοειδεάτες του, να το θεωρήσουμε έτσι, του όποιου ήταν μέσα στο αεροσκάφος και πήρε τη διακυβέρνηση. Επίσης, το ότι το αεροπλάνο μπορεί να βλήθηκε από πύραυλο, και αυτό έχει πρόβλημα στο να εξηγηθεί, γιατί θα είχαμε και κάποια ένδειξη από την Ειδική Επιτροπή του ΟΗΕ, η οποία έβγαλε μία ανακοίνωση ότι δεν είχε καμία καταγραφή οποιασδήποτε πρόσκρουσης έχει τέτοια ευαίσθητα συστήματα ή έκρηξης στον αέρα. Εγώ, κοιτάξτε, η απόσταση από την Μαλαισία, από την Κουάλαλουμπούρ μέχρι το Πεκίνο, είναι περίπου 4.500 χιλιόμετρα. Ναι. Είναι μία πτήση, δηλαδή, όσο περίπου από την Πορτογαλία στη Νέα Υόρκη, κάτι τέτοιο. Mm. Περίπου, λέω. Θέλω να πω, λοιπόν, ότι ήταν μία μεγάλη πτήση. Το αεροπλάνο πηγαίνει σε ένα συγκεκριμένο ύψος, ακολουθεί μία ευθεία και έχει αυτήν την πορεία η οποία είναι εδώ καταγεγραμμένη. Σε αυτή την πορεία του δεν είχε ούτε σχέση με βάσεις αμερικάνικες, ούτε ιστορίες, παραμύθια. Ταϊλάνδη περνούσε, Βιετνάμ, από το Βιετνάμ περνούσε, έμπαινε στην Κίνα και συνέχιζε μέσα στο κινέζικο έδαφος. Γι' αυτό υπάρχει ένα τεράστιο ερωτηματικό. Το σήμα του χάθηκε κάπου εδώ, ναι. Πριν μπει δηλαδή, πάνω από τη θάλασσα, και φαίνεται να έστριψε αριστερά για να πάει πού. Το ότι το αεροσκάφος αυτό έγιναν πολλές προσπάθειες αποδεδειγμένα πλέον και όχι ρωτώντας όπως κάναμε προχθές να κρυφτεί και πέρασε και πιθανόν από σημεία που κακώς λέγεται ότι η περιοχή ελέγχεται πλήρως από ραντάρς, γιατί οι ίδιοι αξιωματούχοι Ινδοί λένε ότι σε περιοχές όπως το Άνταμαν ή το Νίκομπαρ στα νησιά δεν έχουν πλημελή έλεγχο των ραντάρς. Κάπου υπάρχει ένα θέμα ότι ένα αεροπλάνο με range, δηλαδή απόσταση που μπορεί να λειτουργήσει με τα full καύσιμα, 14.300 χιλιόμετρα, πολύ περισσότερο από όσα αναφέρατε, και ήταν με πλήρη καύσιμα, έτσι. Θεωρώ ότι έχουμε συνδυασμό πιθανότητας συνεργασίας στο αεροσκάφος. Εδώ υπάρχει προσοχή στην ορολογία. Άλλο hijacking που είναι αεροπειρατεία και άλλο air piracy που σημαίνει ότι μπορεί να συμμετείχαν και από το πλήρωμα. Για να κλείσουμε αυτό το θέμα, ναι. Πόσες πιθανότητες δίνεται στο να έπεσε και πόσες πιθανότητες να το έχουν προσγειώσει κάπου και να το έχουν κρύψει? Θέλω να, όχι απλά θέλω να ελπίζω, τίνω ότι το αεροπλάνο αυτό ξεκίνησε ως σχεδιασμένο πολύπλοκο, ένα πολύπλοκο σχέδιο για τρομοκρατική κατάληξη, αλλά μάλλον δεν τους βγήκε. Και το δεν τους βγήκε σηκώνει και την πιθανότητα της περίπτωσης Renegade status, όπως είπε εύστοχα ο συνάδελφος χειριστής, ότι το Renegade status σημαίνει ότι άμα δεις τα σκούρα και κινδυνεύουν πόλεις και δεν υπάρχει συνεργασία εδάφους αναγνώρισης ή συνεργασίας για οδηγίες προς προσγείωση με συνοδεία μαχητικών, τότε αναγκαστικά ναι, δεν σκέφτεσαι τους αθώους επιβάτες. Και ποιοι θα το ρίξαν, οι Κινέζοι? Επίσης, έχει συμβεί και στον Περσικό κόλπο, όπου οι ίδιες οι χώρες εκεί, τα Εμιράτα, δήλωσαν, είπαν συγγνώμη σε ένα ιρανικό Airbus, διότι το έριξαν κατά λάθος με ένα πύραυλο που ακολουθούσε τα θερμά καυσαέρα του αεροσκάφου. Κύριε Κωνσταντίνο, εσείς? Εγώ πιστεύω, εφόσον δεν ευρέθησαν συντρίμμια κατά τις πρώτες μέρες σε μια πολύ συγκεκριμένη περιοχή,
ότι πολύ πιθανότατα να έχει γίνει κάποια αεροπειρατεία, κάποιο ξάφνιασμα σίγουρα των χειριστών, αφού δεν προλάβαν να κάνουν καμία κίνηση ειδοποίησης έστω της εταιρείας τους, που υπάρχουν κάποια συστήματα άμεση επικοινωνία με την εταιρεία. Τώρα από εκεί πέρα ακούστηκε κάποιο σενάριο ότι με την αεροπειρατεία, γιατί έχει ξαναγίνει μάλλον και στο παρελθόν αυτό, ότι θέλουν να κατευθύνουν κάποιο το αεροπλάνο, κάπου το αεροπλάνο, υπήρχε μια διαφωνία μεταξύ χειριστών αεροπειρατών, ότι τα καύσιμα δεν φτάνουν για εκεί και κάπου να έχει καταπέσει, αλλά σε κάποια περιοχή εντελώς διαφορετική από αυτή που γίνει τώρα οι έρευνες. Και τα ραντάρ, αν πήγαινε, αν δει, αν πρόκειται να διανύσει τέτοια απόσταση κάποια ραντάρ. Κινήθηκε δυτικά και εκεί πέρα δυτικά πάλι χάθηκε το στίγμα του. Κύριε Τριανταφυλλόπουλε, συγγνώμη, θεωρώ ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση τα ραντάρ να μην είχαν τρακ αυτού του αεροσκάφους. Οποιοσδήποτε χώρας να μην έχουν επαφή. Γιατί όπως ξέρετε, τα ραντάρ είναι δύο ειδών, έτσι, να τα πούμε, τα πρώτα ραντάρ, τα οποία, τα primary, ράντας, πώς να τα, αεροπορικές ορολογίες σε μετάφραση. Λοιπόν, υπάρχουν τα ραντάρ τα οποία μιλάνε με το αεροσκάφος, στέλνουν σήμα το αεροσκάφος απαντάει, είμαι αυτός, δίνει το τετραψήφιο κλπ, την ταυτότητα. Υπάρχουν όμως και τα ραντάρ που δεν περιμένουν το αεροπλάνο να ανταποκριθεί. Το βλέπουν ως αντικείμενο και το καταγράφουν. Δεν υπάρχει περίπτωση κανένα ραντάρ τέτοιας περιοχής να μην κατέγραφε ένα τέτοιο αεροπλάνο. Εσείς κύριε Ταυρή, πόσες πιθανότητες δίνετε στο να είναι, να έχει πέσει ή να έχει απαχθεί? Οι αεροπόροι, κύριε Τριανταφυλλόπουλε, δεν παίζουν με τις πιθανότητες, περιμένουν στοιχεία. Εγώ θα περιμένω να εξαντληθεί όλη η διαδικασία της έρευνας. Νομίζω ότι ήδη υπάρχει ενδιαφέρον. Από εκεί και πέρα, σε αυτή τη φάση, είμαστε μόνο στη συλλογή στοιχείων, η οποία εκτιμώ ότι είναι περιπτωσιακή. Δεν δίνονται όλα τα στοιχεία στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και εγώ αυτή τη στιγμή δεν αποκλείω τίποτε. Το πιο για μένα, δεν μπορώ να πω σε νούμερα πιθανό ή μη πιθανό, για μένα το περισσότερο, το πιο πιθανό φαίνεται ότι το αεροπλάνο έχει πέσει. Τώρα αν έχει πέσει είτε από αεροπειρατεία, είτε από βλάβη, είτε, δεν γνωρίζω. Δεν αποκλείω όμως, υπάρχει μικρή πιθανότητα, πάρα πολύ μικρή, αλλά θα πρέπει να βάλουμε άλλα πράγματα στο μυαλό μας. Τη θεωρώ βέβαια την ελαχιστότατη, το αεροπλάνο αυτό να υπάρχει ναι, κάπου. Αλλά μιλάμε ότι είναι δύσκολο βέβαια να κρυφτεί ένα αεροπλάνο από κόσμο σε μια βάση. Διαφημιστικά μηνύματα και επιστρέφουμε. Να πάμε και κάτι. Την άποψή μου, το αεροπλάνο, οι περισσότερες πιθανότητες είναι να έχει πέσει τώρα. Για ποιους λόγους έχει πέσει, δεν ξέρω. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Τώρα θα πάμε σε διπλανό στούντιο και θα δείτε τρεις κυρίους χωρίς το φως των προβολέων. Είναι η έκπληξη. Λοιπόν, για πάμε στο διπλα στούντιο, σας παρακαλώ. Να δούμε αυτούς τους κυρίους. Εδώ δεν μπορείτε να τους δείτε φυσικά. Γεια σας! Καλησπέρα. Ούτε σκότωσαν, ούτε έκλεψαν, ούτε πείραξαν κανένα, γιατί δεν βγάζουν τα πρόσωπά τους. Εγώ τους το είπα ότι αδικείτε τον εαυτό σας. Ήταν εργαζόμενοι στα φοβερά φημισμένα ράδιο Κορασίδης, τα θυμάστε? Κλείσαν. Αλλά πριν κλείσουν, τι έκανε ο Κορασίδης? Πήγαινε και έπαιρνε δάνεια στο όνομα των εργαζομένων στην επιχείρησή του, χωρίς να τους ενημερώσει. Τι πράγμα? Πήγαινε και έπαιρνε δάνειο στο όνομα των εργαζομένων στην επιχείρησή τους, χωρίς εκείνοι να ξέρουν τίποτα. Και πώς θα δίνει τράπεζα? Ορίστε. Πώς θα δίνει? Αποστάδινε η τράπεζα, αυτός έδινε ένα τηλέφωνο. Λοιπόν, θέλω να πάμε στο πρώτο, θα τα πείτε τώρα κι εσείς βεβαίως. Γιατί υπήρξε ένα παράπονο, μου είπαν οι συνεργάτες μου από την τελευταία εκπομπή. Θεωρήσατε ότι δεν αναδείξαμε το θέμα όσο έπρεπε, έτσι είναι? Με ακούτε? Συνδέστε με, σας παρακαλώ, με το διπλό στούντιο.
Συνέβη κάτι τέτοιο? Όχι, δεν είπαμε κάτι τέτοιο, αλλά δεν υπόθηκε κάτι τέτοιο από εμάς, όχι. Ναι, κάτι μου μετέφεραν ότι υπήρξε μια πικρία, ότι δεν αναδείξαμε το θέμα όσο έπρεπε. Όχι, αντιθέτως ήταν, έγινε μια πάρα πολύ καλή δουλειά από εσάς, γιατί αναδείξατε το θέμα και μόνο. Ήταν πολύ σημαντικό για εμάς. Ωραία. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να, δεν χρειάζεται. Με ευχαριστείτε, υποχρέωσή μας. Εγώ σας έφερα πάλι για να ολοκληρώσουμε, να δούμε το πρώτο βίντεο. Σας παρακαλώ και επιστρέφουμε. Όταν υπάρχει εμπιστοσύνη, κάνεις τις αγορές σου με κλειστά μάτια. Ράδιο Κορασίδη. 55 χρόνια γνώση, εμπιστοσύνη, τιμές. Ράδιο Κορασίδη. Δικογραφία φωτιά που αφορά σε απάτη και παραβίαση προσωπικών δεδομένων με πρωταγωνιστή πασίγνωστο επιχειρηματία της Ελλάδας βρίσκεται τα τελευταία χρόνια στα χέρια της δικαιοσύνης. Ο λόγος για τον πρώην ιδιοκτήτη της γνωστής αλυσίδας καταστημάτων Ράδιο Κορασίδη, Ανδρέα Κορασίδη, στον οποίο έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για κακούργημα και αναμένεται να δικαστεί από το Τριμελές Εφετείο Κακουργημάτων Αθηνών. Ο κύριος Κορασίδης κατηγορείται από υπαλλήλους του ότι την περίοδο από το 2001 έως και το 2003, προκειμένου η επιχείρηση να έχει ρευστότητα και να καταγράφει μεγάλους τζίρους, χρησιμοποίησε τα προσωπικά δεδομένα τους και πήρε καταναλωτικά δάνεια στο όνομά τους. Ειδικότερα, σύμφωνα με το παραπεμπτικό βούλευμα του Συμβουλίου Πλημελιωδικών Αθηνών, το οποίο εκδόθηκε την 1η Μαρτίου του 2013, ο κύριος Κορασίδης φέρεται να προέβει στην κατάρτιση ιδιωτικών συμφωνητικών πώλησης είδων διαρκείας μεταξύ κάποιων υπαλλήλων, των οποίων πλαστογράφησε την υπογραφή τους, και της εταιρείας Ράδιο Κορασίδη, για τη σύσταση των οποίων χρησιμοποιήθηκαν εν αγνία των εργαζομένων τα προσωπικά τους δεδομένα, όπως το ονοματεπώνυμό τους, ο αριθμός των ταυτοτήτων τους, η διεύθυνση των κατοικιών τους και άλλα. Τα προαναφερθέντα λοιπόν στοιχεία αρχικά ήταν καταχωρημένα στο αρχείο της επιχείρησης και όπως αποδείχθηκε διοχετεύθηκαν σε δύο τράπεζες οι οποίες ενέκριναν και εξέδωσαν δάνεια χιλιάδων ευρώ στα ονόματα των υπαλλήλων χωρίς οι ίδιοι να γνωρίζουν τίποτα. Όπως αναφέρεται στα δικόγραφα, ο κύριος Κορασίδης εισέπραξε τα χρηματικά ποσά των δανείων και με αυτά χρηματοδότησε την αγορά προϊόντων των καταστημάτων του, δημιουργώντας ταυτόχρονα σε βάρος των υπαλλήλων υποχρέωση αποπληρωμής δανείων που ποτέ δεν εισέπραξαν. Μπορεί μέχρι σήμερα τα δάνεια να έχουν αποπληρωθεί, σε περίπτωση όμως που οι συμβάσεις δανείων δεν αποπληρώνονταν ποτέ, όπως είναι λογικό, οι υπάλληλοι θα υφίστανται τεράστια περιουσιακή ζημιά. Υπολογιστικό του υπόμνημα, ο κύριος Κορασίδης, στο Συμβούλιο Πλημμυλιωδικών Αθηνών, υποστηρίζει ότι δεν υπήρξε ζημιά των υπαλλήλων, ούτε απειλικά τη περιουσία του, ενώ προσθέτει ότι δεν υπεγράφει καμία σύμβαση μεταξύ εταιρείας, τράπεζας και εργαζομένων. Η αλήθεια είναι ότι πλήρωσε τα δάνεια. Δεν τους φέσωσε. Γλίτωσαν από αυτή την περιπέτεια. Αλλά όπως αναφέρει μεταξύ άλλων, εις βάρος των μηνυτών δεν γεννήθηκε καμία απέτηση ούτε της εταιρείας ούτε των τραπεζών. Εξηγώντας παράλληλα ότι οι αιτήσεις πίστωσης για αγορά ειδών διαρκείας που συμπληρώθηκαν από την εταιρεία και αφορούσαν τους εργαζόμενους ήταν ανυπόγραφες. Για να δούμε τι λένε οι ίδιοι, το βίντεο πρώτα και επιστρέφουμε. Για προσωρινή ταμιακή διευκόλυνση κάνει λόγο ο γνωστός επιχειρηματίας Ανδρέας Κορασίδης στο απολογητικό του υπόμνημα που κατέθεσε προς το Συμβούλιο Πλημελιωδικών Αθηνών. Ο επιχειρηματίας υποστηρίζει ότι δεν υπήρξε ζημιά των υπαλλήλων ούτε απειλή κατά της περιουσίας τους, ενώ προσθέτει ότι δεν υπεγράφει καμία σύμβαση μεταξύ εταιρείας, τράπεζας και εργαζομένων, σημειώνοντας ότι οι αιτήσεις πίστωσης για αγορά ειδών διαρκείας που συμπληρώθηκαν από την εταιρεία ήταν ανυπόγραφες. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά στο υπόμνημα, στις τράπεζες δεν διαβιβάστηκε κανένα έγγραφο, αλλά μόνο κατάσταση ονομάτων υποψηφίων πελατών της εταιρείας, προκειμένου να εγκριθεί η εκχώρησή τους δυνάμεις σύμβασης factoring. Αυτό γινόταν μαζικά και οι τράπεζες στην πράξη έλεγχαν απλώς αν η εταιρεία βρίσκεται εντός των ορίων χρηματοδότησης. Ποτέ δηλαδή δεν καταρτίστηκε έγγραφο που να φέρει υπογραφές ώστε να εγείρεται ζήτημα πλαστογραφίας,
το μόνο δε στοιχείο που διαβιβαζόταν στις τράπεζες ήταν κατάλογος υποψηφίων πελατών, συνταγμένος από την εταιρεία που αποστελόταν ηλεκτρονικά με μαγνητική εγγραφή. Ακόμη και αν το περιεχόμενο του καταλόγου αυτού ήταν σε ορισμένα σημεία ανακριβές, τούτο δεν συνιστά πλαστογραφία, αφού ο κατάλογος καταρτιζόταν από την εταιρεία και δεν εφαίρετο υπογεγραμμένος από τους πελάτες. Όπως εξηγεί ο κύριος Κορασίδης, η εταιρεία του είχε στις τράπεζες συγκεκριμένο όριο προεξόφλησης, factoring δηλαδή, πωλήσεων με πίσωση του τιμήματος. Αυτό σημαίνει ότι όποτε οι πωλήσεις μειώνονταν έναντι του ορίου αυτού, μειωνόταν το ποσό της χρηματοδότησης. Έτσι, όπως υποστηρίζει ο επιχειρηματίας, όλα ξεκίνησαν το 2001, όταν ο τότε διευθυντής λογιστηρίου της επιχείρησης, ο οποίος σήμερα δεν βρίσκεται στη ζωή, πρότεινε στον επιχειρηματία να καλύψουν τη διαφορά πωλήσεων, εμφανίζοντας ως ενδιαφερόμενους αγοραστές εργαζομένους της εταιρείας ή φίλους. Στη συνέχεια, καθώς όπως αναφέρει δεν θα ακολουθούσε πώληση και έκδοση τιμολογίου, η εταιρεία θα έπρεπε να αποδώσει το ποσό της χρηματοδότησης ακυρουμένης της εκχώρησης, αφού απέτηση έναντι των ενδιαφερομένων πελατών δεν γεννήθηκε ποτέ, καθώς δεν ακολούθησε πώληση προς αυτούς. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά, εις βάρος των μηνυτών δεν γεννήθηκε δηλαδή ποτέ καμία απέτηση ούτε της εταιρείας, αφού δεν υπήρξε πώληση και δεν καταρτίστηκε ποτέ καμία σύμβαση με αυτούς. Ούτε βέβαια γεννήθηκε απέτηση των τραπεζών έναντι μηνυτών, αφού η εκχώρηση μη υφιστάμενης απέτησης γεννά μεν ευθύνες του εκχωρητή έναντι του εκδοχέα, αλλά όχι υποχρέωση του φερόμενου οφειλέτη όταν η εκχωρηθήσα απέτηση τελικώς δεν γεννήθηκε. Λοιπόν, πάμε στο στούντιο. Στην άλλη πλευρά τώρα, για να ακούσουμε τι λένε εκείνοι οι οποίοι έχουν υποστεί όλη αυτή την κατάσταση. Οι πρώην εργαζόμενοι, δηλαδή, στην εταιρεία Ράδιο Κορασίδης. Τώρα πώς να λέω, ο πρώτος, ο δεύτερος, ο τρίτος, γιατί δεν λέμε ονόματα. Ποιος πείτε θα... νούμερα, πείτε νούμερα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Θα πληρώνουμε όλοι. Ωραία. Υπάρχει περίπτωση κάποιοι από εσάς, χωρίς να το γνωρίζετε περισσότεροι, να συνεργάστηκαν μαζί του και να συνέβη κάτι τέτοιο? Τι εννοείτε να συνεργάστηκαν μαζί του? Να είχε τη συνένεσή του, δηλαδή ότι θα βγουν τα δάνεια στο όνομά του. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι πολύ δύσκολο όταν υπάρχουν 1.200 εργαζόμενοι να γνωρίζουν για μια τέτοια περίπτωση. Εάν εγώ το γνώριζα, δεν θα είχα λιωμένο το τηλέφωνο μου. Στο όνομά σας είχε πάρει δάνειο? Βεβαίως. Τι ποσόν? Το συνολικό ποσό είναι 50.000 ευρώ. Στο όνομά σας? Στο όνομά μου. Ναι. Και οι πράξεις ήταν περίπου ανά 10.000 ευρώ ήταν η πράξη. Ναι. Κάθε πράξη. Δηλαδή, εγώ πλήρωνα κάθε μήνα γύρω στα 2,5 με 3 χιλιάρικα όταν παίρνουμε 7,5 κατοστάρικα. Κατάλαβα. Και από εσάς μόνο δανείστηκε στο όνομά σου 50.000 ευρώ, αυτό μου λέτε? Ακριβώς. Από πόσους δανείστηκε, πόσους ενέπλεξε? Η λίστα έχει πάρα πολλά ονόματα. Πόσα δηλαδή άτομα υπολογίζετε, πόσους εργαζόμενους από τους 1.600? Αυτούς που καταφέραμε εμείς να δούμε ήταν 50, 100, 150. 150.000 είναι ένα αξιοσέβαστο ποσό. Το θέμα είναι ότι υποστηρίζουν ότι δεν αποκόμισαν ρευστότητα. Από τη στιγμή που πηγαίνει και αποπληρώνεις με δόσεις το ποσό, σημαίνει ότι η τράπεζα εκταμείευσε χρήματα. Αν δεν υπήρχε υπογραφή φυσικού προσώπου, δεν μπορούσε η τράπεζα να εκταμείευσε χρήματα. Σωστά. Και αυτό το λέει και ο υπάλληλος της τράπεζας που ήταν υπεύθυνος στα δάνεια και έχει καταθέσει. Ωραία. Κύριε Τριανταφυλλόπουλε, θέλω να κάνω μια παρέμβαση. Ναι, ναι. Νομίζω ότι είναι υποτιμητικό και για μας, αλλά και για όλη τη διαδικασία, το μαύρο. Δεν μπορώ εγώ ούτε να ακούω, χωρίς να θέλω να προσβάλλω, αλλά θέλω να ομιλώ με πρόσωπο. Σωστό. Εδώ μιλώ... Με μπορώ φωνή. Να πω κάτι. Ναι, ναι. Παράκληση. Εάν υπάρχουν αυτές οι καταγγελίες, που σαφώς υπάρχουν. Όχι, έχει πάει στη δικαιοσύνη. Έχει πάει στη δικαιοσύνη. Δεν είναι όμως σωστό σε καμία περίπτωση, διότι νιώθω προσβεβλημένος. Να ακούσουμε. Κύριε, μπορώ να σας απαντήσω. Μου επιτρέπετε? Ο κύριος, ναι. Εσείς βλέπετε το πρόσωπό μου. Εγώ δεν σας βλέπω. Εντάξει, μπορώ να σας απαντήσω. Ναι, βεβαίως.
Εμείς εδώ δεν ήρθαμε ούτε για να προσβάλλουμε κανένα, ούτε για να αποδώσουμε κάτι περισσότερο από αυτό που θα αποδώσει η δικαιοσύνη. Εμείς εδώ ήρθαμε να γνωστοποιήσουμε ένας εργαζόμενος τι αντιμετωπίζει. Ο πελάτης που δίνει τα στοιχεία. Ναι, αλλά πρέπει να έχετε την ευθύνη, να δείξετε το πρόσωπό σας. Εγώ θα. Εγώ... Δηλαδή θέλετε να πείτε να κάτσω εγώ να ασχοληθώ με το σύστημα. Γιατί, να μην γιατί εγώ πρέπει να ασχοληθώ με το σύστημα. Δεν ξέρετε πώς λειτουργεί το σύστημα. Με συγχωρείτε. Δεν ξέρετε πώς λειτουργεί το σύστημα. Θέλετε να ανοίξουμε συζήτηση για το σύστημα. Όχι, όχι. Δεν θέλω να αντιδικήσω μαζί σας. Όχι, εγώ σας κάνω μια ερώτηση. Αλλά νομίζω ότι προσβάλλετε όλους εδώ τους παριστάμενους. Τα χαρτιά που έχετε εκεί μπροστά που υπάρχουν, τα χαρτιά τα δικά μας που υπάρχουν. Μα εσείς βλέπετε το πρόσωπό μου, εγώ δεν σας βλέπω. Θέλω να σας δω. Μα να ξέρω την ταυτότητά σας. Εσείς κύριε αν προσβάλλετε, εμείς δεν φταίμε. Καλά, να πω κάτι. Τα ονόματά τους είναι ούτως ή άλλως στη διάθεση. Ερώτηση μόνο εγώ ήθελα να κάνω. Κύριε Ξεγεννακόπουλε, μισό λεπτό. Να ρωτήσω κάτι. Ό,τι θέλετε. Ο λόγος της παρουσίας σας, έστω και στο ημίφος, είναι συγκεκριμένος. Θέλετε να πείτε ποιος είναι. Ο λόγος που έχουμε έρθει εδώ είναι για να μπορέσουμε να γνωστοποιήσουμε στην κοινωνία μας τι γίνεται. Ποια στάση υπάρχει από εργοδότη προς υπάλληλο... Μα ντρέπεστε επώνυμα να το πείτε αυτό. Ορίστε. Ντρέπεστε επώνυμα να το πείτε. Κύριε Επώνυμος είμαι αυτός και κατά κυβλώσεις αυτό το πράγμα. Μπορεί αύριο να μην μιλήσετε, κύριε, με συγχωρείτε. Μπορεί αύριο αυτοί οι άνθρωποι να μην μιλήσετε. Αφήστε με να ολοκληρώσω και μετά θα πάρετε το λόγο εσείς. Ακούστε το λόγο για ποιο λόγο. Όχι, να σας πω, ο βουλευτής έχει κάπου δίκιο. Ο βουλευτής θέλω να πάρει θέση για αυτό που γίνεται από τους εργοδότες, τους εργαζόμενους και στην κοινωνία, στο πελάτη που πάει και δίνει τα στοιχεία του να αγοράσει ένα κινητό, να αγοράσει, να κάνει μια σύνδεση. Πού πηγαίνουν όλα αυτά τα στοιχεία, όλα αυτά τα πράγματα. Σωστά, εγώ την παίρνω επώνυμα. Εσείς δεν πρέπει να σαν κόμματα, επώνυμα. Σαν κόμματα τόσα χρόνια τι κάνατε, σαν πολιτική. Λοιπόν, τι κάνατε. Να ξέρω. Παρακαλώ, δεν μπορεί κάποιο σκοτάδι. Εγώ κύριε Τρανταφυλλόπουλε. Να διευκολύνω λίγο. Κύριε Ταβρή. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Δεν μιλάτε με το σκοτάδι. Καταρχάς τα ονόματα σας. Δεν μπορώ. Δεν έχω έναν άνθρωπο. Επιτρέψτε μου λίγο. Τα ονόματα. Μην επιμένετε. Έχει ξεκινήσει η δίκη. Δεν είναι το. Ακούστε κάτι. Κάνουμε δίκη εδώ πέρα. Τα ονόματα τους είναι στη διάθεσή σας. Επίσης οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν κανένα πρόβλημα να σας δουν και να σας δώσουν επωνύμως. Μα ένα λεπτό τώρα. Όμως καταλάβετε, χρειάζεται λίγη ευαισθησία. Κάπου βρήκαν δουλίτσα. Κάπου ψάχνουν να βρουν δουλίτσα, αν βγάλουν το πρόσωπό τους, μπορεί να χάσουν τη δουλίτσα που βρήκαν. Πώς θα κάνουν, δηλαδή. Ναι, παρακαλώ, κύριε Κουτσογεννακόπουλε, κάτι θέλω να πω. Μπορώ να συμπληρώσω κάτι σε αυτό που λέτε. Παρακαλώ. Πολύ σωστά, δεν είμαστε ούτε TV persons, ούτε είμαστε βουλευτές για να εκτεθούμε στο γυαλί όπως υπενήσεστε. Εμείς πήγαμε στη δικαιοσύνη, απευθυνθήκαμε στη δικαιοσύνη, ακολουθήσαμε τη δικαστική οδό και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή εδώ να εκθέσουμε ένα θέμα. Το πρόβλημα δεν είναι το πρόσωπό μας ή εμείς. Το πρόβλημα είναι το θέμα, αυτό που συμβαίνει, το γεγονός, αν θέλετε. Λοιπόν, εάν το πρόβλημα λοιπόν της πολιτείας ή των πολιτικών, αν θέλετε, είναι το αν θα εκτεθεί κάποιος αυτός που μιλάει, θεωρώ ότι κάπου εκεί το χάνουμε. Αυτή είναι η άποψη η δική μου. Και πολύ σωστά, όπως επεσήμανε ο κύριος Τριανταφυλλόπουλος, και αυτή είναι η αλήθεια, εμείς είμαστε άνθρωποι που είμαστε στην αγορά αυτή τη στιγμή και δεν έχουμε και τη δυνατότητα να είμαστε στο γυαλί εκτεθειμένοι, διότι δεν είμαστε όπως εσείς. Δεν είναι η δουλειά μας αυτή. Εμείς λοιπόν αυτό που κάναμε ήταν πήραμε το θέμα μας, απευθυνθήκαμε στον εισαγγελέα και ακολουθήσαμε τη δικαστική οδό και πραγματικά λυπάμαι από έναν βουλευτή να εισπράττω αυτή την απάντηση. Εγώ θα ήθελα να σταθείτε στο θέμα. Μου επιτρέπετε, κύριε Τεράκη. Κυρία μου, η ομιλία μου. Συγγνώμη, τώρα. Τώρα λέει λοιπόν. Εγώ κύριε, δεν σα επιτρέπω να λυπάστε για μένα. Εγώ έχω μάθει στη ζωή μου όποιο μου ομιλεί εκτό εκ του λόγου να βλέπω το μάτι του. Γιατί το μάτι λέει περισσότερε αλήθειε από ό,τι λέει το στόμα του. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε ότι σα λέμε ψέματα. Δεν ξέρω. Α, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να μιλάω με κάποια φωνή από το άγνωστο. Το θεωρώ προσβλητικό. Δεν έχω το δικαίωμα να το δω. Μην πάρετε θέση, κύριε. Εντάξει, αυτή είναι η άποψή σας. Μην πάρετε θέση. Σαφώς. Είναι η άποψή σας και είναι σεβαστή. Κύριε Κουτσογεννακόπουλε. Εγώ ήθελα να σας πω το εξής. Συμφωνώ με τον συνάδελφο τον κύριο Νταβρή, όχι εξ συναδελφικής αλληλεγγύης, αλλά ως δικηγόρος αμέσως είχα την εξής απορία. Τη στιγμή που θεσμικά το θέμα έχει κινηθεί όπως έπρεπε να κινηθεί. Εκκρεμεί στην ελληνική δικαιοσύνη.
Τι ακριβώς γυρεύετε εσείς στο κανάλι? Εκκρεμεί πολύ καιρό. Εγώ θέλω να μιλήσω τώρα. Θα σας πω. Με συγχωρείτε. Θα σας πω, κύριε βουλευτά. Εκεί μοιραία θα είστε εκτεθειμένοι στη δημοσιότητα της δίκης. Κύριε Κουτσογιαννακόπουλε, ακούστε. Δεν θα είναι κρυφό τίποτα. Πόσο καιρό εκκρεμεί η υπόθεση στη δικαιοσύνη, κύριε? 8 χρόνια αναβολές. Μισό λεπτό. Για βούλευμα του 13 άκουσα. 8 χρόνια. Βούλευμα του 13 άκουσα. Ακούστε, 8 χρόνια αναβολές. Ο λόγος που είναι εδώ. Μισό λεπτό. Ή έχουμε βούλευμα του 13. Και του 8 δεν ήταν. Έτσι. Του 8, του 8 είναι το 1. Ή δεν ξέρω τι γίνεται. Και εν πάση περιπτώσει, για κακουργηματικές υποθέσεις, δεν μπορούμε να συζητάμε κατά αυτόν τον τρόπο, χωρίς να έχουμε δεδομένα. Εγώ ως δικηγόρος, αν δεν δω αυτό που λέω καθρέφτη, φάκελο δηλαδή δικογραφίας, δεν μπορώ να πάρω θέση. Μπορεί πράγματι να είστε άξιοι κάτι συμπαραστάσεως και συμπαθίας. Δεν μπορώ όμως αυτή τη στιγμή να προεξοφλήσω ούτε κρίση δικαιοσύνης ούτε τίποτα. Ωραία, κύριε Κωτσογιαννακόπουλε, δεν σας αφορά το θέμα αν επιχειρηματίες βγάζουν δάνεια κρυφά. Να έχουν τα δεδομένα και να βγω και μπροστά. Αυτό δεν αμφισβητείτε ότι συνέβη. Κύριε Ανταφυλόπουλε, μπορώ να μιλήσω? Δεν ξέρω τι να πάρουμε τον άνθρωπο, κύριε Ανταφυλόπουλε, από το χέρι, να κάτσουμε δίπλα του. Σωστά. Και να πάμε μαζί στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, να πάμε οπουδήποτε, να τον δούμε. Έχει πάει υπόθεση στην. Κύριε Ανταφυλόπουλε, να κάνουμε και παράσταση αν χρειαστεί. Θα δώσετε το λόγο. Έτσι. Και μπορούν να κάνουν έτσι προτιμήσεις οι άνθρωποι. Τα 8 χρόνια είναι πολλά, γιατί οι ίδιοι. Εγώ του είπα ότι από τη στιγμή που ο Κορασίδης. Δεν ήταν στην ανάκριση. Εξηγήστε μας για τα 8 χρόνια λίγο. Μας ακούτε? Ναι, για πείτε μας, γιατί λέτε 8 χρόνια είστε στη. Εμείς καταθέσαμε τη μήνυση το 2006. Μάλιστα. Και πρωτόδικα η πρώτη εκδίκαση έγινε πριν από λίγους μήνες. Και μας απολύσανε το 2007. Άσχετο επειδή αυτό. Καταθέσαμε μήνυση. Άσχετο αυτό. Η κατάθεση έγινε λοιπόν της αγωγής έγινε το 2006. Α, αγωγή. Η μήνυση, για... η μήνυση. Άλλο πράγμα η μήνυση στο ποινικό, άλλο η μήνυση και άλλο πράγμα η μήνυση. Εμείς καταθέσαμε τη μήνυση μέσω του δικηγόρου του 6. Δεν είμαστε δικηγόροι, δεν είμαστε νομικοί. Με ρωτήσατε κάτι, σας απαντήσουμε να κάνω λάθος. Λοιπόν, ακούστε, από το 6 μέχρι σήμερα οι άνθρωποι αυτοί δεν δικαιώθηκαν. Το ερώτημα που έθεσα εγώ ήταν σαφές. Έχουν απόφαση πρώτο βαθμό από ό,τι κατάλαβα. Περιμένετε ένα λεπτό. Υπάρχει απόφαση σε πρώτο βαθμό? Όχι. Όχι. Δεν έγινε το δικαστήριο. Όχι, λέμε, δεν έγινε. Τίποτα δεν έγινε. Ακούστε κάτι. Από τη στιγμή που ο επιχειρηματίας, ίσως επειδή περιήλθε σε δύσκολη θέση, έκανε αυτή την παράνομη πράξη. Αλλά δεν σας άφησε κανένα χρέος. Γιατί επιμένετε στην προβολή του θέματος και στη συμπεριφορά σας αυτή? Ποιος είναι, για να καταλάβει ο κόσμος, μην θεωρήσει ότι είστε εμπαθείς. Κοιτάξτε, όπως σας είπα και πριν, καταρχάς δεν επιμένουμε, έτσι, είναι η πρώτη φορά που βγαίνουμε τόσο για αρκετή ώρα σε αυτή την υπόθεση. Ξεκινήσαμε την προηγούμενη για 5 λεπτά, δεν υπάρχει καμία επιμονή από εμάς επ' αυτού. Εμείς το μόνο που κάναμε ήταν να ακολουθήσουμε τη νομική οδό. Δεν έχουμε καμία επιμονή. Η μόνη μας επιμονή ήταν να μάθει ο κόσμος επιτέλους ότι κάτι κακό συμβαίνει σε αυτόν τον κόσμο και ότι δεν είναι σωστό να αφήνει έτσι άνετα κάποιος τα προσωπικά του δεδομένα, είτε στον χώρο εργασίας του, γενικά κάπου που κινείται. Και αυτό που συνέβη εμάς θα μπορεί να έχει συμβεί σε αρκετούς ανθρώπους και να γίνει απλά γνωστό. Τίποτε άλλο. Δεν πάμε να θίξουμε εμείς κάτι άλλο, ούτε να δικάσουμε, ούτε να καταδικάσουμε. Μπορώ να μιλήσω λίγο μαζί σας? Φυσικά. Είμαι ο Γιαννάκης, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα, πείτε. Λοιπόν, ακούστε. Κύριε Τριανταφυλλόπουλε, ένα λεπτό, Γιώργο. Σβίζετε τα φώτα να μιλάμε? Α, δεν έχω αντίρρηση. Ρίξτε και ένα μαύρο από εδώ. Να μην ξέρει ποιος είναι. Μιχελογιαννάκης, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Ακούστε με. Θα ρίξουμε τα φώτα για να μιλάμε μέσα στο σκοτάδι. Μελετώντας αυτή την ιστορία όλο τον καιρό, γιατί την έχω διαβάσει δηλαδή από τη Zungla.gr και εγώ τα στοιχεία, εμένα ως πολιτικός μου βγαίνει απόψη ότι εσείς διεκδικείτε 4 πράγματα. Προσέξτε. Πρώτον, πολλοί από εσάς χρησιμοποίησαν το κενό του νόμου για νομική προστασία. Άρα τα δεδουλευμένα σας δεν έχουν δοθεί σε πολλούς από εσάς. Είναι ένα κενό του νόμου που πολιτικά πρέπει να το δούμε εμείς. Ένα είναι αυτό. Άφησε με να τελειώσω. Δεύτερον, το 2006 χρωστούσε ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας 300 εκατομμύρια ευρώ. 300. Μπαίνει στο άρθρο 44 που έχουμε ζητήσει αναθεώρησή του, του διαγράφουν το 1/3 και μετά που φεύγει ο Βγενόπουλος από την ιστορία, να μιλάμε ονόματα. Μισό λεπτό να μιλήσουμε. Τότε τι γίνεται? Χρησιμοποιεί το άρθρο πάλι 99 φτώχευσης
Παράνομα. Ναι, παράνομα. Μπράβο σας. Και μισό λεπτό. Εγώ έχω ένα κακό ελάττωμα ότι μελετάω λιγάκι και μ' αρέσουν τα πράγματα, τα λέω όπως είναι πολιτικά. Προκειμένου να μιλάει σε όλα τα θέματα μέσα. Έχω λοιπόν ένα. Αυτό το 44. Έχω το 99. Έχω το κενό της προστασίας. Έχω τα μη δεδουλευμένα που δεν έχω πάρει. Και το σημαντικότερο, όταν δημιουργείται η εγχώρηση factoring που παίζει, εγώ διεκδικώ. Το ανυπόγραφο που λέει αυτός, ενώ εγώ δεν έχω υπογράψει, το ότι δεν υπάρχει σύμβαση ενώ υπάρχει και την ταμιακή διευκόλυνση που την ονομάζει λόγω του πολιτικού κενού. Συγνώμη. Εκεί δεν είναι το ζήτημα. Μπράβο σας. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε ο μόνος άνθρωπος που μελέτησε και είδε την αλήθεια. Λάσο, πού το ξέρατε το θέμα. Δεν τα είπε ο κ. Μιχελογιαννάκης. Λοιπόν, ανακαλώ όσα είπα για τον Άδωνε. Υπάρχει Μιχελογιαννάκης. Προκειμένου να είναι στο γυαλί, ξέρει ότι υπόθεση πετάει, κολυμπάει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πού το ξέρεις αυτό το θέμα να το αναλύσεις έτσι με τόση λεπτομέρεια. Δουλειά του βουλευτή αυτή είναι. Και όχι Κολωνάκι, και όχι Αλάτσι. Πώς το πες, κόλυμπα. Πιστεύω, διάλειμμα, για να επιστρέφουμε. Απίστευτος. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, το ρεσιτάλ του κυρίου Μιχελογιαννάκη ήταν στημένο με συνεργάτη μου, του είχε δώσει το θέμα από προχθές. Το είχε μελετήσει τρεις μέρες και ήρθε εδώ πέρα και έκανε τον Μπετόβεν, το συνέλαβε έτσι στον αέρα, τόλισε, το θυμήθηκε. Τώρα θα το αναθέσει να βρει και το αεροπλάνο στο επόμενο τέταρτο. Είναι ικανότατος, είναι τιμή για το ΣΥΡΙΖΑ που τον έχει, γιατί είναι σκουπιδιάρα, βγαίνει και καθαρίζει για πολλούς άλλους. Πολιτική σκουπιδιάρα και τους ξεσκουπίζει και τους ξεσκονίζει σε πάρα πολλά θέματα. Βεβαίως είναι να μην του δώσεις το email σου, έτσι. Το δικό μου έχει μπλοκάρει. Στέλνει email κάθε τρία λεπτά. Δεν ξέρω τι μηχανισμούς έχει και πού βρίσκει τα χρήματα να έχει τέτοιους υπαλλήλους. Θα αρχίσω και εγώ να λέω αυτά που λέει για το Θεοδωράκη εκείνος. Λοιπόν, αλλά είναι περιπτωσάρα. Δεν το συζητάμε. Όμως έτσι είναι. Δεν μπορείς, αν δεν έχεις αυτή τη στόφα. Εσείς τώρα που θέλετε να ανακατευθείτε με την πολιτική, μπορείτε να κάνετε τέτοια δουλειά. Θα έλεγα ότι δεν είμαστε σε τέτοιο επίπεδο. Μα δεν μπορείτε να πείτε ότι θέλετε να φτάσετε σε τέτοιο επίπεδο. Δεν θα έλεγα ότι θέλουμε. Εμάς μας ενδιαφέρει αυτοδιοίκηση για την ώρα. Έχει άλλες δυσκολίες όμως η αυτοδιοίκηση. Έχει πολλές δυσκολίες. Να πάω λοιπόν στα νέα πολιτικά για λίγο. Γιατί πολιτική είστε τώρα. Ξεκινάτε δειλά από Δημοτική Σύμβουλη, μετά βλέπετε την θέση του Αντιδημάρχου ή του Προέδρου Δημοτικού Συμβουλίου, μετά μεταπηδάτε στο Κοινοβούλιο. Το πήγατε μακριά τώρα. Τι μακριά, γιατί αυτοί που γίνανε, νομίζετε, έτσι το πήγανε διαφορετικά. Τσούκου, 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 ανέβηκαν. Και η πολιτική σκηνή, καλό θα να έχουν περάσει από την αυτοδιοίκηση. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν σημαίνει ότι έχει συμβεί σε όλες τις περιπτώσεις. Όχι, καλό θα ήταν. Γι' αυτό είναι μεγάλο ατόπιμα, έτσι. Μεγάλο ατόπιμα να μην έχεις επαφή με τον κόσμο. Και έτσι κατάλαβα γιατί οι Γάλλοι περνάνε πρώτα τη αυτοδιοίκηση και μετά παρεσκευή. Όχι, δημοτικό σύμβουλος και μία νομαρχιακός και μετά. Αν δεν έχεις επαφή με τον κόσμο, σε επιλέγει, θα σε εκλέγει. Ένα λεπτό να πάμε στις κυρίες. Κυρία Λεβίζου, πόσα χρόνια ασχολείστε με την πολιτική? 3,5-4, ολόκληρη τη θητεία δηλαδή. Δημοτική σύμβουλος. Είμαι δημοτική σύμβουλος με το συνδυασμό Δημοκρατική Συνεργασία και δήμαρχο τον Νίκο Ζενέτο. Ζενέτο, και είστε ανεξάρτητοι. Είμαστε ανεξάρτητοι. Στα Λιώσια. Στο Ήλιον. Δεν σας αρέσει τα Λιώσια? Είμαστε από το 1992 Ήλιον. Έχουμε αποκτήσει αυτό το όνομα, έχουμε τις ιστορικές παρυφές στο παρελθόν και γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε αυτή την. Εγώ θυμάμαι Νέα Λιώσια. Το Λιώσια, δεν τον αποποιούμαστε. Δεν τον... Εκεί ξεκίνησα τη ραδιοφωνική μου καριέρα. Στο Διάβλο 10. Είναι γνωστό. Το 87. Ήμουνα στάρ τη περιοχή σα. Ήσασταν. Ε? Εξακολουθείτε να είστε στάρ. Τη περιοχή σα. Και τη περιοχή μα. Γιατί όχι, βέβαια. Με αγαπούν τα δυτικά προάστια. Πράγματι. Είναι αγνοί άνθρωποι εκεί στα δυτικά προάστια. Είναι ωραία, είναι λαϊκοί. Ακριβώς. Και ξέρουν εσείς να εκτιμούν και να αποκαλύπτουν το οτιδήποτε λαϊκίστικο. Ξέρουν να αναγνωρίζουν το καλό.
Και από φιλόλογος και νομικός, πώς μεταπηδήσατε στην πολιτική? Δεν είχατε δουλειά να κάνετε και πήγατε και ανακατευθήκατε με τα πολιτικά? Εργάζομαι 8 χρόνια στην εκπαίδευση, στον ιδιωτικό τομέα. Πάντα μου άρεσε ο εθελοντισμός, έκθεση. Διδάσκω και στη νομική εκπαίδευση. Και ήθελα να ασχοληθώ, είχα τη διάθεση να προσφέρω. Μου άρεσε να κάνω το παραμικρό με σκοπό να δίνω κάτι στο συνάνθρωπό μου. Το είχα αυτό από πιτσιρίκα. Εντάξει, ο Φελίνη έλεγε ότι τέχνη είναι να δίνεις, όχι να παίρνεις, γιατί αυτό το ξέρουν όλοι το δεύτερο. Αλλά... Βέβαια, ξέρετε, από τους συνομιλίκους δέχομαι κριτική. Γιατί ασχολείσαι, δεν βλέπεις τα πράγματα. Από τους συνανθρώπους μας, εκεί από τους συνδημότες μας, βλέπουν νέους ανθρώπους, έχουν απαξιώσει την κεντρική πολιτική σκηνή. Οι συνομιλικοί σας οι περισσότεροι σαπίζουν στις καφετέρειες. Ακριβώς. Ακριβώς. Και λέω, αν δεν μπούμε εμείς τώρα σε δράση, τι θα γίνει? Σωστό. Δηλαδή, να πάρω κι εγώ τη βαλίτσα μου να φύγω στο εξωτερικό? Το λένε επίτηδες, γιατί σου λέει μια τόσο ωραία κοπέλα, αντί να είναι στην καφετέρια μαζί μας να κάθεται με τους πολιτικούς στο Δήμο. Γιατί τυχαίνει και εργάζεται γι' αυτό. Δεν τους αρέσει. Πείτε μου κάτι. Και τι καλά δίνετε, είναι αυτή. Η όρεξη να δώσετε. Τι θέλετε να πάρετε? Αυτό που θέλω να πάρω από αυτή την ενασχόλησή μου είναι το χαμόγελο. Δίνω πολύ χαμόγελο και θέλω να πάρω ειλικρινής. Χαμόγελο. Όλοι οι πολιτικοί δίνουν, αλλά θέλουν να πάρουν. Έχουν και μια νόμιμη φιλοδοξία, δηλαδή. Θέλω να πάρω το χαμόγελο, θέλω την ευχαρίστηση. Να βλέπω στα πρόσωπα τα σκυθροπά αυτή τη στιγμή που αντιμετωπίζω, στις φίλες μου, στους φίλους μου που αυτή τη στιγμή είναι όλοι άνεργοι. Είναι άνεργοι, είναι τριαντάριδες και είναι άνεργοι. Και οι περισσότεροι παίρνουν τη βαλίτσα τους και φεύγουν στο εξωτερικό. Και τους λέω, μείνετε εδώ. Έχουμε ένα όραμα, μια ελπίδα. Γιατί να φύγουμε? Όχι, να μείνουμε. Να προσπαθήσουμε. Βλέπω τους μαθητές μου, οι οποίοι είναι εμποτισμένοι σε αυτή την ηλικιακή εύπλαστη φάση της ζωής τους από τους γονείς τους και απαξιώνουν την κεντρική πολιτική σκηνή. Και δεν θέλουν να ασχοληθούν με τα κοινά. Σε οποιοδήποτε επίπεδο. Μάλιστα. Κυρία Μπομπόνη, εσύ οδοντίατρος. Ναι, ιδιώτης οδοντίατρος. Ελεύθερο επάγγελμα, έτσι. Ελεύθερο επάγγελμα, δουλειά έχει, το οδοντιατρίο έχετε. Καλά πάμε. Αλλά δεν πάμε καλά όσο αφορά την ανεργία, ο κόσμος πονάει. Και η μία και η άλλη είστε με ανεξάρτητους δήμαρχους τώρα. Ναι. Το ανεξάρτητος έχει γίνει μια μόδα για να μην χρεώνει τις αμαρτίες των κομμάτων. Δεν δηλώνουν όλοι χρήσιμο, ανεξάρτητοι τώρα. Άλλο κόλπο αυτό. Δεν δίνουν χρήσιμο πολλά κόμματα τώρα. Δεν υπάρχει πλέον. Τι να δώσουν χρήσμα είναι αυτό? Κατάρα είναι να σου πούνε ότι είναι μαζί σου. Όμως η αναφορά πάντοτε υπάρχει. Δηλαδή αν κάποιο δήμαρχος εκλέγεται για πολλά χρόνια, είτε παλιότερα μέσω χρήσματος. Πάρ' το Βενιζέλο και πήγαινε να πεις ότι σε στηρίζει τώρα, να βγεις δήμαρχος και άμα βγεις να με κρεμάει σε μένα από το ταβάνι της ζούγκλα. Δεν θέλουν. Πάρ' τον όποιον θέλετε. Πολιτικό, είναι υπουργό. Είναι καιρός, κύριε Τριανταφυλόπουλο, να αναλάβει δημοκρατία, στο Πασόκ. Έχουν όμως ένα αποτύπωμα. Μισό λεπτό, κύριε Λεβίζου. Όσο αφορά τον κύριο Κασαβό, είναι πραγματικά ανεξάρτητος. Αυτό σας το λέω από τα βάθη της καρδιάς μου. Τώρα, όσο αφορά εμένα, δεν θέλω να ακούγομαι σαν πολιτικός, δεν θέλω αυτή την ταμπέλα. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτή η λέξη. Παρόλο δηλαδή που υπάρχουν άτομα τα οποία τα συμπαθώ πολιτικά, έτσι. Πολιτικά πού ανήκατε πριν βρείτε τον κύριο Κασαβό στον δρόμο σας? Δεν ανήκω κάπου πολιτικά. Δεν υπάρχει, δεν είμαι μέλος να, σε κάποιο κόμμα. Ο φιλικός Θεοδωράκης δεν ανήκει πουθενά δεν πολιτικά. Δεν ανήκω πουθενά. Η ψήφος είναι μυστική, κύριε Τριανταφυλλόπουλο. Μα πώς δεν ανήκω? Δεν ανήκω πουθενά. Αν είμαι κατά το. Δηλαδή, τι να σας πω, είμαι αριστερά, κεντροαριστερά, δεξιά, όλα έχουν γίνει εχταρμάς πλέον. Δηλαδή... Εγώ από ό,τι σας κόβω ψηλοδεξιούλα πρέπει να είσαστε. Νεοδημοκράτησα πριν. Όχι, πέσατε έξω. Ναι. Τι ψηλοαριστερούλα. Πάλι πέσατε έξω. Λοιπόν, ψηλοκεντρώα, δεν έχει ψηλοκεντρώα. Εδώ ψηλοανεξάρτητη. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Δεν υπάρχει. Δεν μπορεί. Σπουδάσατε πανεπιστήμια, περάσατε, δεν είστε πουθενά. Περάσαμε από τα πανεπιστήμια. Ναι, και δεν περάσατε από κόμμα. Εννοείται. Ψηλοκαφετέρια τότε ίσως. Όχι, καφετέρια δεν ήμουνα. Ούτε αριστερά, ούτε δεξιά. Έτσι δεν είναι, κάνω λάθος. Ούτε εγώ ήμουν, αν το πιστεύετε. Υπάρχει εξαρτησία. Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν. Μα τι είναι γουρού, είναι ο κουβέντες. Σας πήρε χωρίς να είστε πουθενά. Οι άλλοι, ο Κασαβός, ο άλλος, ο Δήμαρχος, ο Ανέτος. Πώς αυτοί. Τι ήταν, κάπου ήταν αυτοί οι άνθρωποι? Κύριε Τριανταφυλλόπουλε, η αυτοδιοίκηση είναι διαφορετικά τα πράγματα, κύριε Τριανταφυλλόπουλε. Πρέπει να γνωρίζετε ότι τουλάχιστον η Δημοκρατική Συνεργασία συνεργάζεται επί χρόνια με άλλους κομματικούς σχηματισμούς. Με το ΚΚΕ στην αρχή, με το συνασπισμό. Έχει συνεργαστεί κατά καιρούς με πάρα πολλά κόμματα.
κομματικά, ας πούμε, κυρίως στοιχεία. Κυρίως κόμματα της αριστεράς. Κυρίως, ναι, να κόμματα κάνουμε... της αριστεράς. Οπότε να ήταν κάνουμε πάντα... και τη συζήτηση αν θα έπρεπε τα κόμματα να είναι στην τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν θα έπρεπε, έτσι, αλλά και τα συνδικάτα αυτό και, τομίζον, και, αλλά, και ναι, η Δήμη και η τοπική τώρα... αυτοδιοίκηση άγονται και φέρονται τώρα από τα κόμματα. Τονίσει. Εσείς Πασόκ το δηλώσατε από την αρχή. Ναι, αλλά θέλω να επισημάνω όμως ότι δεν ήμουν Πασόκ όταν ήμουν φοιτήτρια. Ελιά, ελιά και Βαγγέλη Βασιλιά είστε εσείς, αλλά... Θα μπορεί να το πεις κανείς και έτσι. Θα στρώσει το πράγμα. Βέβαια στην αυτοδιοίκηση θα ήθελα να συμφωνήσω εκεί με τον κύριο Κουτσογιαννόπουλο ότι βέβαια εγώ δεν το έχω σχεδιάσει, αλλά μέσα από την ενασχόλησή με την αυτοδιοίκηση διαπιστώνω πόσο σημαντικό είναι αν κάποιος έχει τη βλέψη, τη φιλοδοξία για να μεταβεί στο κεντρικό πολιτικό επίπεδο, είναι πολύ βασικό για να γνωρίσει την τοπική του κοινωνία και γενικότερα να γνωρίσει τα χαρακτηριστικά, το ρυθμό, την τάση μιας τοπικής κοινωνίας, ακόμη και αν είναι απαραίτητα αυτή η οποία θα διαδικήσει. Μπράβο πολύ τηλεθεατές, μπράβο που φέρατε φρέσκα πρόσωπα, γιατί δεν θέλουμε να βλέπουμε καθόλου, φανταστείτε ο κόσμος τώρα, ενθουσιάζεται που βλέπει νέους ανθρώπους να ασχολούνται με την πολιτική, γιατί δεν θέλουν να βλέπουν τις γνωστές μουτσούνες. Έτσι, είναι πάνω από πάρα πολλά. Ναι, κύριε Θεόδωρη, γιατί είμαστε μια γενιά, πέτρινη γενιά, η οποία προσπαθούμε να σταδιοδρομήσουμε μέσα από την κρίση. Και υπάρχει μια γενιά η οποία έχει χαθεί εξ ολοκλήρου. Δεν υπάρχει. Το ποσοστό ανεργίας αυτή τη στιγμή μεταξύ 25 και 29 στις γυναίκες είναι 48%. 42. 48% είναι βάσει της ελληνικής αστικής αρχής το 4ο τρίμηνο του 2023. Δεν ξέρω αν έχετε πιο επικαιροποιημένα στοιχεία. 42. Και αυτό που θέλουμε να προσφέρουμε, που ρωτήσατε νωρίτερα, τουλάχιστον προσωπικό μου, αλλά επειδή όμως συζητάω συνέχεια με νέους της ηλικίας μου, θέλουμε αυτό που θεωρούμε βασικό είναι να παραδώσουμε κάτι καλύτερο στην επόμενη γενιά. Και να το παραδώσουμε μέσα από ένα μετερίζει υπεύθυνο και υποθηκεύοντας το μέλλον μας για ένα παρελθόν στο οποίο εμείς δεν έχουμε καμία απολύτως ευθύνη. Σας το εύχομαι από την καρδιά μου. Μακάρι το πετύχετε, θα είστε εδώ πολύ συχνά. Θα το προσπαθήσουμε. Ναι. Θα ήθελα να πω ότι σε σχέση με τις τοποθετήσεις ότι ασχολούμαστε με την πολιτική από ρομαντισμό, από ιδεολογία, από άποψη. Στην περίπτωση δικιά μας υπάρχει μια μικρή διαφορά. Ασχοληθήκαμε πρώτη φορά το 2010 και θα έλεγα αναγκαστικά. Η κατάσταση ήταν και είναι ακόμα αρκετά δύσκολη στο Δήμο Μαρκοπούλου με την έννοια ότι υπάρχουν εδρεωμένες αντιλήψεις και απόψεις όσον αφορά την αυτοδιοίκηση. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα άλυτα επί δεκαετίες. Δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί, ούτε έχουμε ελπίδες να κατακτήσουμε έδρανα στην κεντρική πολιτική σκηνή. Αυτό είναι ξεκάθαρο, γι' αυτό είπα πριν ότι το πάμε πολύ μακριά. Εμείς αυτό που θα θέλαμε να κάνουμε είναι κάτι για τον τόπο μας, με την έννοια να φτιαχτεί κάτι για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας και για μας γιατί όχι. Θεωρούμε ότι υπάρχει προσφορό έδαφος, δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί, το δηλώνουμε αυτό και κατεβήκαμε και το 2010 και τώρα κατεβαίνουμε ως ανεξάρτητοι στην ουσία του πράγματος, με την έννοια δεν στηριζόμαστε από κανένα κόμμα ούτε από συμφέροντα τοπικά, οικονομικά, επιχειρηματικά ή οτιδήποτε άλλο. Προσωπικά εκτιμώ ότι αυτή είναι μια απαραίτητη προϋπόθεση για μια παράταξη που θέλει να πολιτευτεί τοπικά. Με την έννοια ότι τα κόμματα δυστυχώς ενίοτε δημιουργούν και προσκόμματα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Χαίρομαι που σας είχα κοντά μου και θα σας έχω πάλι πολύ σύντομα. Και το ελπίζω τέσσερις, γιατί έχουμε πολλά να πούμε. Τους καινούριους. Όσο πλησιάζουν οι εκλογές, θέλω να πιστεύω ότι να θα υπάρχει ενδιαφέρον. Ευχαριστώ όλους για την παρουσία. Εγώ δεν νομίζω και την πρέβεζα όμως. Κύριε Τριανταφυλλόπουλε. Δεν έχω χρόνο. Ναι. Πρέπει να κλείσουμε. 20 δευτερόλεπτα. Να μην η γεύση των νέων. Ναι, όχι, όχι. Θέλω να κάνω μια παρέμβαση στους νέους. Είναι ωραίο να ασχοληθείτε. Αλλά δεν μπορεί να έχουμε στην πολιτική κομμάτια μοιραία. Όποιος ασχολείται με την τοπική αυτοδιοίκηση θα ασχοληθεί και με τα ζητήματα της κεντρικής πολιτικής κοινής. Διότι είναι αλληλοτροφοδετούμενα και συνάφεια. Θα ήθελα λοιπόν, αφού μπείτε και μπήκατε σε αυτό το στίβο, και καλό είναι γιατί υπάρχουν φρέσκα πρόσωπα, κύριε Τριανταφυλλόπουλε, υπάρχει το νέο αίμα και είναι καλό αυτό. Η άποψή μου είναι να το δείτε σαν όλο. Αν δεν το δείτε σαν όλο, ή θα σας εκμεταλλευτούν ή θα βγείτε εκτός γραμμής και εκτός σκοπού. Μα είναι τσακάλια, δεν είναι. Και θα περάσουμε φωτογενικά, διότι κόμμα είναι καλή σας μέρα. Σκέψη, όχι έτσι, μόνο στράτηση. Τη Δευτέρα θα είμαστε πάλι με νέα πρόσωπα. Όλα, λοιπόν. Υπάρχει διαφορά να είναι σοβαρά. Ah!